υπάρχουν κάποιες μέρες στη ζωή που πάνε όλα τόσο καλά, μα τόσο καλά, που αφού όλα αυτά συμβαίνουν, ξαφνικά περπατάς και κοιτάς λίγο το ταβάνι και λες κάτι θα συμβεί και θα πέσει το ταβάνι στο κεφάλι. Δηλαδή είμαι σε αυτό το αέρα τώρα, φοβάμαι ότι θα πέσει ο ουρανός στο κεφάλι. Πόση ευτυχία να αντέξει ένας άνθρωπος. Πόση ευτυχία να αντέξει ένας άνθρωπος. In a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make 'em all day. I get one. Μια μέρα. Ξεκινάει, γιατί προφανώς δεν έβλεπα μόνο μπάσκετ. Ξεκινάει το βόλεϊ 2-0, ο Ολυμπιακός. Παίζουμε Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, δεύτερος τελικός. 2-0 Ολυμπιακός, μου στέλνει μια γνωστή μας φίλη και ακροάτρια μου κάνει άντε μου λέει να αρχίσουν τα νεύρα από τώρα και μου στέλνει ότι βλέπει το βόλεϊ. Της Ναι, λέω ήρεμα, ήρεμα. Της λέω θα πάει καλά η μέρα. γνωστή Κα- κα- παράγοντας στο μπασκετάκι. Γνωστή παράγοντας, ναι. Ναι, ωραία. Ο Γιαννάκης Παπαδόπουλος του μπασκετακίου. Α, δεν ξέρεις τον Γιαννάκη Παπαδόπουλο. Τέλος πάντων. Όχι. Άστο. Δεν καταλαβαίνεις τώρα. Έφερες, θα το καταλάβουν αυτοί που ασχολούνται με ποδόσφαιρο. Ναι. Ε, Ξαφνικά γυρνάει το βόλεϊ 2-3. Λέω, λες, τώρα να είναι η μέρα μας. Δεύτερη νίκη. Ξεκινάει το μπάσκετ, αρχίζει η ομάδα, πηγαίνει τάπα. Τάπα όμως. Τέλος πάντων, θα τα πούμε μετά τι συνέβη στο μάτς. Κερδίζουμε. Λέω, α, έχω και μια ομάδα στο μπασκετάκι που παίζει τα πιστόλια. Λέω, κάτσε άνοιξε το YouTube να δω τι κάνουν. Που πίστευα θα τώρα 30 πόντους, 20 πόντους μπροστά τα πιστόλια. Λέω, δεν μπορεί. Σήμερα έχω το άγγιγμα του μοίρα. Σήμερα πρέπει κάτι να γίνει. Θα παίξεις Και κάτι τελειώσει μέχρι σήμερα. πριν κοιμηθείς, θα ρίξεις κάνα. Δεν Δεν ξέρω ξέρω τι τι θα παίζετε. παίξω πριν κοιμηθώ. Τζόκερ. Με τόση χαρά που έχω. Κάνα Τζόκερ, δεν ξέρω. Αν παίζουν ακόμα Τζόκερ. Ναι, ναι, ίσως ένα Τζόκερ να το παίξω. Οκ. Ωραία. Εγώ να πω ότι δεν έχω δει το μάτς. Ναι, ναι, εσύ αγωνιζόσουν για τη Είχαμε μία από ανηλυμένες. για τη μία από τις Ήμουνα σε μια αγάπες της της ζωής ομάδας. μου, Ναι, ναι, για τη μία από τις αγαπημένες ομάδες. ναι, Συγχαρητήρια για την ναι. νίκη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Τα Δηλαδή, φιλιά μας στη συμπαθέστατη ομάδα που θα την ξαναδούμε σύντομα. Τους Indians. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. λοιπόν, Συμπαθέστατη. πάμε. Τι είμαστε, τα Ε, αιώνια πιστολιά. Θες να πεις κάτι Είμαστε τέτοιο? αιώνια πιστόλια. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Πολύ όπως είχαμε πει και είχαμε υποσχεθεί και μία από τις υποσχέσεις που έχουμε καταφέρει να τηρήσουμε είναι ένα εμβόλυμο pod μετά το τέλος των Game 3 της Ευρωλίγκας. Είναι το pod 57. Γνωστό disclaimer, αν είστε εδώ για πάρα πολύ μπάσκετ ή για τέλος πάντων με τεράστια ανάλυση, δεν είναι αυτό το pod. Επίσης, αν υποθούν στατιστικά, πόντι, ιστορικά στοιχεία, μην το πάρετε στην τράπεζα. Δεν είναι Και ένα σωστά. πολύ special για σήμερα, γιατί πραγματικά λίγο μπήκα σήμερα στα social και τα έκλεισα. Εάν είστε εδώ πέρα να κράξουμε τον Μπαρτζόκα, τον Ολυμπιακό που δεν έχει τελειώσει την κανονική περίοδο με 34-0 και τη Real με 3-0 σκούπα, επίσης μπορείτε να πάτε στο επόμενο pod, γιατί δεν θα το πολύ ακούσετε. Όχι, όχι, Θα δεν κάνω ακούσετε, Μπαρτζόκα. Παιδιά, μην φεύγετε. θα Αυτή τη ακούσετε στιγμή θα πράγματα, κράξετε. αλλά δεν είμαστε εδώ πέρα γιατί ο Ολυμπιακός τόλμησε να κάνει ήττα σε σειρά play-off Ευρωλίγκας και δεν τελείωσε χθε τη σειρά. Και Δεν τελειώσει. συμφωνώ. Δεν προσυπογράφω στη τελευταία. Θα κράξω εγώ. Τι Άμα δεν θέλει προσωπογράφηση, εγώ εσένα. ενημερώνω. Όχι, όχι. Δεν είναι ότι είμαστε Παναγίες εδώ πέρα, θα πούμε αυτά που γίνανε, αλλά δεν είμαστε εδώ πέρα, σήκω φύγει άσχετε, που. Όχι, εντάξει, Whatever. ντροπή. Αυτά θέλω να πω. Ντροπή. Κατά τα άλλα, γράφουμε Τετάρτη βράδυ, 1 η ώρα. Τρίτη, τι λέω. Τι μέρα είναι, Τετάρτη προς Πέμπτη. Τετάρτη Ε, προς Πέμπτη. Τετάρτη προς Πέμπτη, 1,5 ώρα, κατευθείαν μετά Τέλος το πάντων, τέλος γράφουμε μια ώρα του μετά το ΕΦΕΣ τέλος του αγώνα του Παναθηναϊκού. Του ΕΦΕΣ Παναθηναϊκού. Παναθηναϊκού. Δηλώνω και ότι δεν έχω δει το παιχνίδι, οπότε αν και εσείς δεν έχετε δει το παιχνίδι, θα είμαστε μαζί και θα προσπαθήσουμε να βρούμε το τι έγινε μέσα από τα καθόλου ουδέτερα γυαλιά του κυρίου Χάρη. Παρακαλώ, Έχω πώς κανένα πήγε γυαλί. Έχω κανένα γυαλί να αυτή, βάλω. πώς πήγε η κρυστάλλινη ομάδα, φαντάζομαι Δεν θες να δεν αδικήθηκε ξεκινήσουμε. σήμερα. Δεν θες να ξεκινήσουμε. Με Μια τι, χαρά δικήθηκε. Εννοείται. αδικήθηκε η σούπερ ομάδα, πες μου Όχι, παρακαλώ, εντάξει. πες μου, με τι να ξεκινήσουμε, Θες να φανώς να ξεκινήσουμε τον ξεκινήσουμε. Παναθηναϊκό. Ναι, μου τώρα αφού τώρα τελειώσει το παιχνίδι, πάμε. Ωραία, Πάμε. Παναθηναϊκός. Fill me Πήρε in. την νίκη, πήρε πίσω την έδρα του. Ε, το κλίμα που βγαίνει από την ομάδα είναι ότι δεν θέλουμε καν να γυρίσει στην Αθήνα η σειρά. Δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι μπορεί να συμβεί αυτό. Η ΕΦΕΣ απέδειξε για ακόμα ένα παιχνίδι πόσο καλή ομάδα είναι και πόσο σκληρό καρύδι. Είναι και μια ομάδα που πραγματικά μας παίζει στα ίσα. Ε, Ναι. Ουσιαστικά το παιχνίδι έχει κρυθεί σε λεπτομέρειες και
θέλω να πω ότι και τα τρία μάτς στην πραγματικότητα έχουν κρυφτεί στις λεπτομέρειες. Δηλαδή βλέπεις ότι στο σημερινό μάτς Ναι. υπάρχει υπάρχει ένα Άιζο που στους 2 πόντους πάει ο Λάρκιν Άιζο με τον Χουάντσο. Ένας πένα, του τραβάει μια τάπα, αδιανόητη τάπα. Μμμ. Φεύγει στον ευθυνδιασμό, κερδίζει ένα φάουλ. Το οποίο για αυτό το φάουλ θα ακούσει τα πάντα. Έχω ακούσει από δεν είναι φάουλ. Εγώ έχω πει ότι είναι 3 χρόνια φυλάκιση. Οκ. Δηλαδή, δες το. Τέλος Οκ. πάντων, η αλήθεια είναι ότι πηγαίνει για την μπάλα, Ναι. αλλά απλά είναι πάρα πολύ σκληρό το φάουλ τελικά, έτσι όπως Ναι. φαίνεται και με την ταχύτητα που έρχεται ο ένας και με την ταχύτητα και φαίνεται πάρα πολύ σκληρό. Προσγειώνεται ο Χουάντσο στο, στο έδαφος, χτυπάει το κεφάλι του, οπότε διακόπτει το αγώνα για τραυματισμό. Το βλέπουν τέλος πάντων στο, στο instant replay, αποφασίζουν 2 βολές. Και επειδή έχει τραυματιστεί ο Χουάντσο, κοίτα, εδώ μια πολύ ωραία παραθεσούλα. Ο speaker του αγώνα και κάποιοι δημοσιογράφοι το γράψαν μετά ότι παρενευλήθη ο Μπάνκι και είπε ότι δεν μπορεί να εκτελέσει τις βολές ο παίχτης. Ο οποίος είναι ο Χουάντσο, του 63%. Ν- Ναι. Το είπε ο Μπάνκι αυτό. Έτσι Ναι. λένε, δεν ξέρω αν ισχύει. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι ισχύει. Γιατί προφανώς μπήκε και βάλε τις βολές ο Λούκας. Το Προφανώς. 90%. Ναι. Ναι. Οπότε, αν όντως το έχει κάνει, τα λέει σε ένας από εμάς. Είσαι αδερφός. Ευχαριστούμε. Οκ. Ε, Παρένθεση, μια και κάνει παύση. Είναι 3 μάτς τα οποία έχουν συγκριθεί με συνολική διαφορά 11 πόντων. Για αυτό εκεί που θέλω να είπες. καταλήξω ότι Είναι 4-3 και 4 σήμερα. Η διαφορά τρώμε στα καλά τέλη. σε καπάκι και στην επόμενη επίθεση πάει να κάνει μια ποικιλία. Ο Λούκας έχουν πέσει όλοι πάνω του. Την δίνει στον Μίτογλου στα 8-9 δευτερόλεπτα. Τελείως άνιωθα και απλά Ναι. βάζει το τρίποντο. Δεν τελειώνει και το μάτς. Βάζει μετά και ένα τρίποντο η ΕΦΕΣ, βάζουμε βολές, αλλά ξέρεις. Ουσιαστικά εκεί πήγε στους 5 πόντους στα 8 δευτερόλεπτα. Πού θέλω να καταλήξω. Στο προηγούμενο μάτς ακριβώς έχει εκτελέσει ένα τρίποντο, είναι ισοπαλία νομίζω. Ναι. Η ΕΦΕΣ στο προηγούμενο μάτς πέρασε μπροστά για 35 δευτερόλεπτα τον Παναθηναϊκό και κέρδισε. Το τρίποντο του Λάρκιν. Ναι, Από πριν ισοπαλία. από αυτό είχε εκτελέσει ένα ελεύθερο τρίποντο ο Χουάντσο. Το Ναι. χάνει ο Χουάντσο, το βάζει ο Λάρκιν. Οι ομάδες αυτές είναι πάρα πολύ κοντά και κάθε μάτς είναι, είναι τόσο κοντά, ε, αυτά που είπα δηλαδή και στο προηγούμενο πόντο, ότι είναι σαν να παίζουμε με τον καθρέφτη μας. Δεν μπορείς να τους καταβάλεις εύκολα. Τώρα, ο Παναθηναϊκός σήμερα για 29 λεπτά έκανε πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Γούρλωσα μάτια γιατί βλέπω στατιστικά όσο μιλά. Και Ναι, βλέπω ότι ο Παναθηναϊκός έχει 29% στο τρίποντο, 7 στα 24 και ο Μίτογλου έχει 4 στα 5. ναι, Μου βγάλε μάτι τώρα και μου ναι. βγάλε κυριολεκτικά τα μάτια αυτό το στατιστικό. Sorry, Θα πάμε. μιλήσουμε, θα μιλήσω Πάμε, για το πάμε. Μητογλου, θα μιλήσουμε. Ε, ο Παναθηναϊκός τακτικά στο μάτς ήταν πάρα πολύ καλός. Μπέρδεψε λίγο, άλλαξε λίγο με το rotation ο Αταμάν. Ξεκίνησε με Μίτογλου και Γκέιμπριελ. Ναι. Ο Μίτογλου έδειξε πολύ καθώς από την αρχή του μάτς. Δηλαδή δεν ξέρω τι βάζει αυτό το τελευταίο τρίποντο. Εντάξει, είδε τα στατιστικά του. Από εκεί. Ξεκίνησε 2 στα 2, το είδα. Το είδα, αυτό πρόλαβα Ναι. και το είδα. Ξεκίνησε, είδα την πρώτη περίοδο. Πήρε ρυθμό. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα επειδή ξέρεις, Αταμάν μπολ, άμα παίζεις καλά δεν βγαίνεις ποτέ. Βγήκε κάπου στο Το άλλο που 12. βγάζει μάτι είναι ότι ο Μίτογλου έχει παίξει 30 λεπτά και ο Χουάντσο 17. Δεν ξέρω αν έχει Ναι. ξαναγίνει αυτό φέτο να παίξει ο Μίτογλου τα λεπτά και ο Συνέβαινε Χουάντσο. πέρσι. Δηλαδή όταν ο Μίτογλου Πέρσι. ήταν Πέρσι ήταν το καλός, στάνταρ. Ναι, πέρσι ήταν το όταν ο στάνταρ. Μίτογλου ήταν καλός, τον Χουάντσο τον ψάχναμε. Ναι. Και γύρισε λίγο η φάση. Εντάξει, ήταν. Οι προσαρμογές που είχε, ο Παναθηναϊκός λοιπόν τακτικά ήταν πάρα πολύ καλός. Έφαγε μία πλημμύρα σε μια στιγμή που έγινε οριακά χωρίς να το καταλάβουμε. Το συν 13 μας στάσανε. Δηλαδή, δεν φάγαμε ένα 13-0, αλλά ξέρεις, αλλά μας στάσαν πάρα πολύ γρήγορα. Μμμ. Φάγαμε νομίζω ένα 9-0, μετά βάλαμε ένα καλάθι, μετά ξαναβάλαμε ένα αυτή. Αλλά μας στάσαν πάρα πολύ και από εκεί και πέρα πήγε μία σου και μία μου. Το, το παιχνίδι ήταν το πιο σκληρό από τα τρία. Υπήρχαν στιγμές που οριακά γινόταν βάναυσο. Μμμ. Λογικό. Εκατέρωθεν θα πω. Γιατί Ναι. ότι, έχουμε τώρα αυτό, έχουμε τη μετριά μας αυτό με τη διαιτησία και θα λέμε έτρωγε ξύλο Λούκας, έτρωγε ξύλο Ναντ που όντως φάγανε. Έχει φάει ξύλο και ο Λάρκιν από τον Γκραντ με το,
Δηλαδή πραγματικά με το Με το κιλό έχει φάει. κιλό. Με το κιλό έχει φάει. Δεν Με μπορεί τη να φανταστείς. σέσουλα, ναι, ναι. Ο οποίο Δεν μπορώ να Λάρκιν, φανταστώ play of Ευρωλίγκα στην παιδιά. Βρωμόξυλο πέφτει τώρα. ναι, Μην... ρε παιδί Α, μου, πολύ brutal παιχνίδι. Ο οποίο αναγκαστικά. Λάρκιν τώρα έχει παίξει 35 λεπτά Ναι. και την ώρα τη τελική ευθεία που συζητούσα και με του φίλου μου, μου έβγαζε μια αίσθηση ότι η ΕΦΕΣ είναι πιο φρέσκια από τον Παναθηναϊκό και την μπαίνει στην τελική ευθεία με πιο, με πιο, με πιο σιγουριά. Εκεί μίλησε ο Ναν, Μμ. ο οποίος περιορισμένος γενικά στο σύνολο του παιχνιδιού, μπήκε στην αρχή, άρχισε να πηγαίνει κοντά στο καλάθι. Δηλαδή νομίζω έχει εκτελέσει ένα τρίποντο, αν δεν κάνω λάθος. 0 στα Δεν 2. έχει βάλει σίγουρα. Α, 0 στα 0 2. στα 2. Ωραία, δεν έχει βάλει σίγουρα τρίποντο. Ήταν μακριά, πήγαινε κοντά στο καλάθι για να αποκτήσει επαφή. Ξέρεις, σιγά σιγά στην αρχή έβαζε πόντους, αλλά στο κρίσιμο σημείο πήρε την μπάλα στα χέρια του. Είναι ο Ναν είναι ο Έχει MVP ένα του μάτς. εκπληκτικό 9 στα 13 τίποτα. Ναι. Σημειώνω. Και την έσπασε την μπάλα. Έχει και assist 5. 4, 4 assist. Βλέπω 5 εδώ πέρα rebounds. Ναν. 3 λάθη, 5 rebound και Ναι. ένα πολύ ωραίο 6 κερδισμένα φάουλ, 7 βολίτσες. Σημειώνω έτσι, για τον beef μας. Εντάξει, αυτά είναι να ξέρεις. Υποθέτω ότι με τον νόμο θα έπρεπε να έχει ψηφίσει 22, έτσι που τα λες. Όχι, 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 Α, όχι, όχι, όχι. 7. Οκ, ωραία, Όχι, πάμε. δεν έχω, δεν θα πω για τη διετησία. Για τη διετησία αυτό που θα σου πω είναι ότι ε, ε, Προσπάθησε. ήταν πολύ σκληρό το παιχνίδι. Ναι, Ναι, πολύ μωρέ σκληρό. τώρα, ναι, Δηλαδή, μωρέ εντάξει, τώρα. Ναι. τώρα, ξέρεις, στη μία φάση θα δεις τον παίκτη σου τώρα να τον κοπανάνε τρεις και να μην παίρνεις άλλο για τρελαίνεσαι. Και στην επόμενη τώρα, άμα έχεις λίγο το ψήγμα της αντικειμενικότητας μέσα, θα δεις ότι και δικό σου κοπάνισε. Συνεχίζω εγώ με τα fun facts των στατιστικών. 9 σε 9 βολές η ΕΦΕΣ, 16-16 Παναθηναϊκός. Και οι δύο ομάδες 25-25. Ναι. Εντυπωσιακό. Κοίτα, είναι πάντως τρελό ότι ακόμα και σε ένα μάτς που δεν έχεις δει, συνεχίζεις το αγαπημένο σου χόμπι να με διακόψεις διαβάζοντας τα στατιστικά. Δηλαδή Προσπαθούμε. το Πάνω σε πουί δεν αυτά που λες φεύγει. όμως. Το Πάνω σε αυτά πουί που δεν λες όμως. φεύγει. Πάνω σε αυτά που λες όμως. Προσπαθώ έτσι Σε ευχαριστώ πολύ. να Ωραία. βάλω τη σαλτσούλα μου. Δεν ήταν factor σήμερα που αργέ, ήταν ο Τούρου. Δηλαδή είναι ότι από κάπου θα τη φας. Γενικά. Ναι, άλλαξε σελίδα. Δες, πες μου τα στατιστικά. Σε βλέπω. 14 πόντους με 6 στα 8 διποντάκια. Ο κύριος Οτούρου. Ωραία. Δεν ήταν. Δες και πιο πέρα. 5 blocks. Έχει 5 τάπες ο Τούρου. 5 ωραιότατα και έχει φάει 2 όμως. Εντάξει. Πρέπει να έχει φάει μία από το Γιούρτσεβεν, την άλλη δεν τη θυμάμαι. Εντάξει, Ε, πάμε λίγο. Κοίτα, Πάμε. ο Παναθηναϊκός αυτό που άλλαξε, λοιπόν, είναι το ένα κομμάτι είναι ότι την άμυνα. Έπαιξε άμυνα επίπεδου περσινού και παίξανε άμυνα ακόμα και οι παίχτες που δεν το πολύ. Ξέρεις, δεν είναι και το χόμπι τους. Μμμ. Οπότε αυτό είναι το ένα πολύ σημαντικό που κρατάμε. Είδαμε την άμυνα του περσινού Παναθηναϊκού για πρώτη φορά, θα έλεγα. Δηλαδή, ακόμα και το γεγονός ότι. Πόσο έληξε Γιάννη το μάτς. 77-81. Ωραία. Κράτησε την έδρα της στην ΕΦΕΣ σε 77 πόντους. Ισχύει. Είναι πολύ, πολύ καλό. Ναι. Δεύτερον, επειδή είδα ότι δεν του μπαίναν τα σουτ, δηλαδή εκεί που φάγαμε το μεγάλο σερί, έχουμε χάσει πάρα πολλά ελεύθερα σουτ, αλλά πάρα πολλά ελεύθερα σουτ. Μμμ. Και αυτό ήταν ένα σημείο που άρχισε λίγο και να του ζορίζει. Είχε ψυχραιμία ο Παναθηναϊκός να πει ότι ξέρεις κάτι. Θα πάω λίγο πιο μέσα, θα το παλέψω αλλιώς. Δηλαδή, σαν να υπάρχει ένα plan B. Στο τέλος το plan είναι Σλούκας Ναν και Άγιος ο Θεός. Ο οποίος Πώς ήταν ο αποτέλεσε Σλούκας πλάνο του σήμερα? Παναθηναϊκού. Ο Σλούκας ήταν καλός οργανωτικά. Μπήκε με φόρα που λες, είναι το μάτσο Σλούκα στα play-off Ναι. που περιμένουμε. Του φύγει η φόρα. Αλλά ήταν και αυτός καλός στον οργανωτικό τομέα. Δηλαδή, όταν έβγαινε, καταλάβαινες ότι η ομάδα βρισκόταν σε μια σύγχυση. Θέλω να κάνω ένα shout-out στο Jerian Grant, ο οποίος εσύ που διαβάζεις στατιστικά και δεν έχεις δει το match, δεν σου προκαλέσει τίποτα ενδιαφέρον από αυτά που θα δεις. Αλλά δεν μπορείς να φανταστείς. Είναι σαν να το έχω δει. Σαν να τον έχω δει. Βλέπω Δεν μπορείς να 35 φανταστείς λεπτά. τι έχει 35 κάνει. λεπτά, ναι, εντάξει, κατάλαβα. 35 λεπτά ανελέητο κυνήγι στο Λάρκιν. Ανελέητο. Ναι, ναι. Ανελέητο. Δεν μπορείς να φανταστείς. Και ξύλο. Ωραία. Μμμ. Ο αγαπημένος μου
PJ Dozier ήταν. Ριχάνερα. Όχι λίγα νερά. Γιατί. Καλό ήταν ο Dozier. Σύμφωνα με τα στατιστικά έχει 9 πόντους. Σε 25 λεπτά. Του έβαλε στην αρχή. Του Ε, έβαλε στην αρχή, μάλλον και. Ήταν μάλλον το καλό. θυμάσαι. Ναι. Κοίτα. Το σημαντικό είναι ότι παίρνουμε την έδρα πίσω. Μμμ. Βγάλαμε χαρακτήρα. Βγάλαμε το, το αμυντικό φίλτρο που οφείλει αυτή η ομάδα να βγάζει στα play-off, και στο χειρότερο σενάριο η σειρά τη φέρνουμε πίσω στην Αθήνα. Δεν Μμμ. τελειώνει εκεί για μας. Εννοώ κατά ημών, όχι. Μπορεί να κερδίσουμε. Δεν βλέπω νίκη εύκολα. Δεν βλέπω Τι και ήττα εύκολα, ρε Χάρη. εύκολα. Εδώ έχει Εννοώ, τρέξει αίμα, ρε ξέρεις, φίλε. ναι, δηλαδή βλέπω πάλι αίμα. Χωρί να έχω δει τι έγινε σήμερα, καταλαβαίνω ότι Θα έγινε ήθελα πάρα πολύ όμως να πανομοιότυπο. κερδίσουμε. Δεν αντέχω. Δεν αντέχει άλλο η Εντάξει, ψυχούλα μου. ποιο θέλει να το πέμπτο μάτι τώρα, Πολύ εντάξει. δύσκολα τα πράγματα. Δεν υπάρχει περίπτωση εύκολου μάτς. Τώρα είναι δύο ομάδες που καθευτίζονται. Καταλαβαίνω ότι έχει γίνει ένα μάτς πανομοιότυπο με τα Έμα δύο του κι Άκα. άμμος. Με τα δύο του Άκα. Βέβαια, αντί για τη λάβα του Άκα, έχει πάει στα παιδάκια και στις οικογένειες στις ΕΦΕΣ. Εντάξει, είδα λίγο το παιχνίδι, δεν ακούγονταν κάτι φοβερό. Ναι, τι είναι. Ε, Εφές. ναι, εντάξει, οκ. Και νομίζω ότι θα είναι το τέταρτο παιχνίδι. Θα κρυθεί κλασικά στα τελευταία 3-4 λεπτά. Στις λεπτομέρειες, στο shoot, στο σφύριγμα, στη βουτιά, στο rebound. Οπότε, ξέρω εγώ, Πάντως ας ελπίσουμε οι ΕΦΕΣ να επιμικρύνει τη σειρά από την δικιά Ο μου πλευρά. Παναθηναϊκός στο ζήτημα 5, που σήμερα κανένα του πεντάρει, γιατί ο Μίτογλου όλα θα πει κάνει αξίζει, θα έχει κάνει από θέση 4. Ναι, Δηλαδή, οκ. πολύ λίγο 5. Δηλαδή τώρα εκεί που έχει βάλει το τρίποντο, εντάξει, έπαιζε ο Χουάντσο στο 4 και αυτό στο 5, αλλά ας πούμε το 80%, 85% των λεπτών το έχει παίξει στο 4. Και τα λείπουν 31 λεπτά, λείπουν 9 λεπτά από τη θέση 5 πάντως από Γκέμπριελ και Γιούρτσεβεν. Αυτά τα Πρέπει έχει να παίξει ο παίξανε Μίτογλου. μαζί. Πρέπει να παίξανε Ναι. μαζί. Ναι, τα Ε, νέα forward. συνεχίζει να με προβληματίζει. Δηλαδή σήμερα όλοι οι ψηλοί του Παναθηναϊκού, όλοι. Ο Γκέμπριλ και ο Γιούρτσεβεν ήταν και οι δύο μέτροι. Ο Μμμ. Γκέμπριλ πήρε και έκανε και χαζά φάουλ. Δηλαδή ξεκίνησε το τρίτο, το δεύτερο ημίχρονο με δύο φάουλ. Δύο Μμμ. πρώτες επιθέσεις, δύο φάουλ, 4. Καλή Ναι, ξεκούραση. Δηλαδή, εντάξει. ναι, Έκανε ναι, επιθετικό αμυντικό. ναι. Σε 10 δευτερόλεπτα τα έκανε. Φίλε, ήταν ένα χαρακτηριστικό του Γκέμπριελ πολύ κλασικό πριν έρθει στον Παναθηναϊκό και σε αυτό έχει παρουσιάσει τρομερή βελτίωση. Δηλαδή, λίγες φορές νομίζω σχετικά με το scouting report έχει πρόβλημα Έχει να πάρει βάλει βέβαια ένα από τα κάποια πιο φάση. κρίσιμα λάθη, αλλά πριν γίνει αυτή η φάση με την τάπα του Χουάντσο, Ναι. είναι ένα καλάθι του Γκέμπριλ που κάνει ένα δεξί drive ο Ναν. Πετάγονται τρία χέρια να τον κόψουν. Μμμ, Χάνει το σουτ μμμ. και έρχεται τον Γκέμπριλ μόνος του και Οκ. παίρνει rebound και το βάζει. Το πολύ θετικό και του Παναθηναϊκό είναι ότι αυτή η Λειψανδρία που παρατηρήθηκε την προηγούμενη εβδομάδα στο δεύτερο μάτς και για εμάς και τους δύο ήταν από τους κύριους λόγους που ε, κατέληξε τέλος πάντων το μάτς σε διπλό, ότι μάλλον ξεπεράστηκε αυτό το Όχι, θέμα. αυτό είναι ο δεύτερο μου προβληματισμό. Ο Ο Παναθηναϊκός δεν Γκέμπρελ μου φαίνεται να έχει Γκέμπρελ και φρεσκάδα. Όσμαν παίξανε. Υπάρχει μια κούραση ενδεχομένως ισορρευμένη όμως είναι αυτή τώρα Ναι, από το κουπί που έπαιξε Ιανουάριο-Φεβρουάριο, ας πούμε. από το κουπί που Μάλλον. τραβάει τώρα δεν ξέρω. Δηλαδή, με αυτό που λέω τώρα, ο Γκραντ στην επίθεση δεν περνούσε καν η μπάλα από τα χέρια του. Μμμ. Δηλαδή, ήταν 35 λεπτά για να παίζει άμυνα τον. Ρε φίλε, τώρα δεν μπορεί να πες το λάρκι. 5 λεπτά πρέπει να τρέχει, δεν έχει ανάση. Δεν μπορεί να πες και επίθεση τώρα. Ποιο είσαι, ξέρω Ναι, εγώ. αλλά και ο Λάρκιν. Περίμενε, ρε φίλε. Και ο Λάρκιν παίζει επίθεση. Όχι, όχι. Να παίξει άμυνα και να κυνηγά είναι πολύ πιο δύσκολη από το να παίζει επίθεση. Δεν Και να ξέρω, κυνηγέσαι. δεν παίζει και πολύ άμυνα. Οπότε μπορείς να Εντάξει, πω. όσο μου επιτρέπουν το όποιο μπάσκετ μπορεί να έχω παίξει, νομίζω ότι να κυνηγά και να παίζει και την A. Υποθέτω ότι ξεκινούσε από την A η άμυνα του Grant. Ξεκινούσε τώρα Να από πάρει που την τον μπάλα. έπιανε. Και από το μαλλί Ναι, καμιά να φορά. περνάς από σκριν, να βάζεις τα χέρια, να σου αλλάζει κατεύθυνση, να σταματάει, να λες ταχύτητα. Είναι νομίζω πολύ πιο δύσκολο από το να ορίζεις εσύ. Τώρα θα πάρω 5 δευτερόλεπτα να ξεκουραστώ και τώρα Ναι. θα τον τρέξω. Και έλα που αργεί να μου κάνει screen. Και, δεν θα πονέσω. Ο Γκραντ τα νιώθει κάθε screen που παίρνει. Από τον που το νιώθει. Οπότε λογικό για μένα. Εντάξει, το Αυτό. ακούω. Η Το ακούω αυτό που λες, απλά. φρεσκάδα ήταν ένα ζήτημα για τον Παναθηναϊκό και το λες κυρίως εσύ από τον Ιανουάριο που ο Παναθηναϊκός λόγω τραυματισμών, λόγω που βρέθηκε κάπως πίσω προ-Λαβρίου στη βαθμολογία και έπρεπε να καλύψει το έδαφος, δεν είχε περιθώρια για άλλες ήττες και υπήρχε μια κατάσταση ότι η περιφέρεια ρε φίλε έχει τραβήξει πάρα πολύ κουπί. Πάρα πολύ κουπί.
Και συνεχίζει ο Φαίνεται να Λόρεντζο το Μπράουν ίσως. Ο το Λόρετζο ίδιο Μπράουν να μην πράγμα. βοηθάει. Ναι, ναι. Και, Ναι. και αυτό κάνει πιο δύσκολη την κατάσταση. Τον, Είχαμε Σλουκο Μπράουν σήμερα, το δίδυμο. τον έκανε, θα σου πω. Τον Λίγο που είδα έκανε, έπαιξε με τον Ναν, νομίζω, ο Μπράουν. Δεν τον είδαμε το τον Σλούκα. έκανε γρήγορα αλλαγή. Στο πεντάλεπτο δηλαδή τον έβαλε μέσα τον Μπράουν Ναι. και άρχισε να μπει ο Λούκα. Δηλαδή έπαιξε ένα Μμμ. πεντάλεπτο Μμμ. μόνος του. Ναι. Έβγαλε μια ωραία assist. Έβαλε και ένα καλάθι τώρα, κάτι τέτοιο. Με το που μπήκε ο Λούκα, πήρε την κατιούσα και μετά την έξοδο. Ναι. Δηλαδή Εντάξει. Οκ. συνεχίζεται το πράγμα. Οπότε είναι το πεντάρι και το ότι η ομάδα δείχνει κάπως να μην έχει πολύ μπαταρία, Μμμ. ε, είναι προβληματισμοί. Γι' αυτό και ουσιαστικά ζητάω και εύχομαι και ελπίζω σε μια νίκη στο τέταρτο μάτς, γιατί δεν ξέρω τώρα. Τι Δεν μπορεί να γίνει θέλω στο να... πέμπτο, αν Δεν σηκώνεται ξέρεις. πέμπτο μάτς. Ναι, Φίλε, ξέρω εγώ. Κοίτα, είναι τρομερό ότι ο Παναθηναϊκός έχει πάρει και ένα διπλό. Συνεχίζω εγώ τη στατιστική ανάλυση του παιχνιδιού, γιατί μόνο αυτό μπορώ να κάνω. χωρίς να Με, ένα, σουτάρει. με 44% τη εφέ στα τρίποντα, η οποία σουτάρει πάρα πολύ καλά μέσα στην έδρα τη. Ναι, Ενώ ο Παναθηναϊκός έχει την παράταξη ένα 30% και έχει, δεν υπάρχει. Όχι συνοχή. Η παράδοξο είναι αντίθετο με αυτό που λες, δηλαδή η έλλειψη ενέργεια που ο Παναθηναϊκός, ότι ο Παναθηναϊκός έχει πάρει 10 rebound παραπάνω στο παιχνίδι. Το οποίο συνήθω αν έχει την ενέργεια, καταφέρνει και εξασφαλίζει λίγο περισσότερο rebound, ανανεώσει ναι. επιθέσει. Υπάρχει εκεί μια διαφορά. Ε, και εκεί θα σταματήσω την ανάλυση μου. Θέλω πάντως να ξέρεις έτσι για το δικό σου εγκυκλοπαιδικό ενδιαφέρον να το δεις το μάτς. Να το Δηλαδή δω, αν μπορώ να το δω. θα δεις Ναι. τώρα rebound που σηκώνει την μπάλα και που έχουν επιδείξει 5 παίχτες Ναι. και απλά βλέπεις χέρια να φεύγουν Ρε μαχαίρι. Σιχάρη, ξέρεις τι γίνεται. Είμαστε τόσο γεμάτοι από μπάσκετ στα play της Ευρωλυγκά. Δηλαδή, τώρα θα μιλήσουμε κάποια στιγμή, τέλος πάντων, σε λίγο για τον Ναι. Ολυμπιακό που παίξε χθε και ο Ολυμπιακός παίζει αύριο. Ναι. Δηλαδή, τι να, άμα Εντάξει, προφανώς. τα μαγιά είναι αύριο, δεν δουλεύεις. Σωστό, σωστό. Θέλω να παίξω με την οικογένειά μου, αλλά θα προσπαθήσω να δω και να παίξω με τα παιδιά μου. Αλλά μπορεί να βρω λίγο χρόνο να δω και την Πανάθα. Γιατί Ε, όχι. ένα άλλο πράγμα που ήθελα να πω γιατί εγώ είπα ότι ο Παναθηναϊκός σήμερα έχω πει ότι στα δύο πρώτα μάτς δεν μου άρεσε ο Παναθηναϊκός. Μμμ. Και το έχω πει ότι εντάξει, ανεξαρτήτως τώρα ότι συζητήσαμε για ε, δηλαδή όλο αυτό το ξέσπασμα περί Γιαβόρ πριν γίνει, είχαμε μιλήσει πάρα πολύ ώρα για μπάσκετ και είχα πει ότι ο Παναθηναϊκός δεν μου άρεσε, ότι δηλαδή ξέρεις, Ναι. δεν έριξα ποτέ τις ευθύνες της ήττας των, παρόλο που οι αποφάσεις ήταν καταδικαστικές, ότι συζητήσαμε για πάρα πολλά πράγματα που δεν μου αρέσαν στον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός Ναι. σήμερα μου άρεσε. Οκ. Και αν πρόσεξε, αν είχε λίγο καλύτερο ποσοστό στο σουτ, γιατί έχασε πολλά ελεύθερα. Το Ναι. οποίο μπορεί να είναι προϊόν κούραση, μπορεί να είναι προϊόν άγχου, μπορεί να ήταν και η κακή βραδιά. Συν το γεγονό ότι την ώρα που είχε ξεκινήσει κάτι φορά, η ΕΦΕΣ κρατήθηκε με πάρα πολλά αυτά τα καλάθια που κάποιο σουτάρει από το Θεό, ακουμπάει λίγο τη στεφάνι, όλοι νομίζουν ότι δεν έχει χτυπήσει στεφάνι και την παίρνει κάποιο και κάπως καταλήγει τρίποντο. Ή Ναι. αυτά την πετάει ο άλλος από το κέντρο και πετάγεται ένα χέρι και κάπως τη βάζει μέσα. Αυτά που πάντα καταλήγουν τέτοια. Έχει βάλει πολλά τέτοια η ΕΦΕΣ. Και έτσι Μμμ. κάπως κρατήθηκε και μπορεί γιατί το 2013 μπορούσε να έχει γίνει και 20. Και Ναι. αφού έγινε αυτό, ξεκίνησε και τη φορά του Παναθηναϊκού. Επομένως, τακτικά πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός ήταν πάρα πολύ καλός. Μου άρεσε πάρα πολύ η άμυνά του. Μου Μμμ. άρεσε πάρα πολύ η ενέργειά του όσο είχε ενέργεια. Με Ωραία. προβληματίζει ότι του τελείωσε γρήγορα η ενέργεια. Για να τα κλείσω έτσι. Μετά και από αυτό το τέτοιο νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός πάει, είναι φαβορί για διπλό και να τελειώσει τη σειρά την Παρασκευή. Μετά από αυτό και τον τελευταίο σου μονόλογο. Ναι. Jinx. Φαίνεται ότι τακτικά ο Παναθηναϊκός στο ΆΚΑ είχε πρόβλημα, αλλά καταλαβαίνω ότι μάλλον τόλισε το πρόβλημα. Ότι έχει Έλυσε του σουτάρει. Ναν λίγο. Ότι έχει Έλυσε του Ναν σουτάρει. με μια διαφορετική Δεν προσέγγιση τόλισε. ότι θα πάω κοντά στο καλάθι και θα σας βάλω αυτά τα φλωτεράκια. Δηλαδή Ε, είναι όλα η lay-up και φλωτεράκια. Αυτά που ναι. βλέπεις. Τα 9-13 μου πες. Το πιστεύω, είναι στα 13, ναι. Είναι στα 13. Ναι. Σωστά. Είναι όλα τέτοια. Για να δούμε. Ωραία. Συγχαρητήρια, παιδιά. Δεν χάσετε τα Ευχαριστούμε. TFS. Κοίτα, Προς το επίσης να σου πω κάτι. δικαιωνόμαστε Κανονικά. για το 3-2 με διπλό σπάσιμο έδρας. Προς το παρόν πάμε full προς τα εκεί. Αυτό, επειδή έχω δώσει 3-2 εφές, 3-1 Ολυμπιακό και 3-0 Έχεις δώσει 3-0 Φενέρ, Ολυμπιακό. 3-0 Ολυμπιακό έχεις δώσει.
Έχω πει Max, με με το το ζόρι ζόρι ένα. 3-1. Με το ζόρι έγινε. Θα συζητήσουμε τώρα γι' αυτό. Για να δούμε. Με Ωραία. το ζόρι. Οπότε είμαι τέτοιο. Το άλλο ζευγάρι πραγματικά δεν με ενδιαφέρει. Έφαγε 100 πόντου η Μονακό από την Μπαρσελόνα. Ναι, Δεν το, ναι, αρνούμε να δω. Δεν έχω δει κανένα μάτσο από αυτό το ζευγάρι. Γιατί ναι. παίζει και πάνω στο Παναθηναϊκό, δηλαδή εκεί είναι το πρόβλημα. Λογικό. Ενώ τα άλλα τα. Γιατί Ναι, ναι, συγχαρητήρια στην όταν Ευρωλίγκα, βλέπω τον εκπληκτική Ολυμπιακό, performance. όταν βλέπω τον Performance. Ολυμπιακό, έχω. Μη Είχες, μουρμουράς όταν μιλάω, ρε, σου λέω. Είναι είχες. άσχημο. Μετά τα ακούω και σε ακούω να μουρμουράς στα νεύρα. Λοιπόν, σταμάτα να μουρμουράς. Ε, Όταν βλέπω Ολυμπιακό είμαι πιο άνετος και μπορώ να έχω και ένα λάπτοπ δίπλα να βλέπω, που έβλεπα το Φενέρ Παρί. Όταν βλέπω τον Παναθηναϊκό δεν είμαι άνετος, οπότε το Μονακό Παρί το έχω Δηλαδή μου λες σαν όταν να μην βλέπεις υπάρχει σε ζευγάρι. Ολυμπιακό, δηλαδή μου λες όταν βλέπεις Ολυμπιακό, δεν ψάχνεις σφαλτσοσφυρίγματα. Συγκεντρωμένος έτσι. Κοίτα, Με τηλεσκόπιο. αυτό αρκεί να ανοίξει το Twitter και τα βρίσκεις όλα, μην ανησυχείς, είναι πάρα πολύ Ασύλληπτο, εύκολο. ασύλληπτο, ασύλληπτο, ασύλληπτο. Θες να συζητήσουμε για αυτό το φαινόμενο Ποιο Twitter φαινόμενο? πηγαίνοντας στον Ολυμπιακό. Γιατί Ποιο από τα δύο καταλαβαίνω φαινόμενα? ότι. Γιατί υπάρχει ένα φαινόμενο το οποίο μας έστειλε ο Δημήτρης ένα πολύ κοντινό αιώνιο πιστόλι. Το εκπληκτικό meme που είναι κάποιος με 5 οθόνες μπροστά του και λέει, ο οποίος είναι Παναθηναϊκός ο Δημήτρης και γράφει το meme είναι μέσος οπαδός Παναθηναϊκού ψάχνοντας φαλτσοσφυρίγματα υπέρ του Ολυμπιακού. Και υπάρχει και το άλλο στο Τουτερικό Βόθρος που είναι, δεν ξέρω πώς να τους χαρακτηρίζω, γιατί ποδοσφαιρογάβροι, δεν ξέρω τι, που ψάχνουν και περιμένουν στη γωνία να κράξουν οτιδήποτε μπασκετικό Ολυμπιακό κινείται στο χάρτη. Ναι. Οπότε για ποια από τις δύο βόθρους ακριβώς θες Γενικά, να μιλήσουμε? Για τις δύο βασικά, τοξικότητες. γενικά είναι βόθρος η κατάσταση. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι οι Τεράστιος είναι. Παναθηναϊκοί γκρινιάζονται μόνο για τη διαιτησία. Ναι. Γιατί θέλω να σου πω κάτι. Δηλαδή γίνεται το χθεσινό μάτς, έχουν γραφτεί πάλι έσχοι για τη Ναι. διαιτησία του Ολυμπιακού. Ναι. Απαντάνε οι Ολυμπιακοί Χριστούγεννα και Πάσχα. Εγώ θέλω και 62 βολές για να σκούζουνε. Μπλα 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 μπλα. Οι ίδιοι τους βλέπει σήμερα. Βγήκε ο Τράκης, έκανε Τα μαγικά του. τέτοιο και Ναι. σήμερα τους πήγανε. Εντάξει. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτό. Και οι αντίστοιχοι. Θα το Δεν θα κόψουμε. ασχοληθούμε με αυτό. Βαρέθηκα. Α, Όχι, δεν θα το κόψουμε. Βαρέθηκα. Ξέρα. Ωραία. Θα βγει και στο λέω βαρέθηκα. Ε, Ωραία, πάμε Μαδρίτη. Που έχεις δει Πάμε το μάτς, μπορούμε Μαδρίτη. να κουβεντιάσουμε. Γιατί εντάξει, Τον εκεί. έχω δει το μάτς, πολύ. Εγώ από τις πρώτες φάσεις έστειλα σε 2-3 γκρουπ και σε σένα ότι παιδιά σήμερα δεν το παίρνουμε το μάτς. Βλέπω λίγο μια διαφορά στην άβρα των δύο ομάδων. Διαφορά στην Ναι. ετοιμότητα, στο ότι ο Ολυμπιακός δεν μου φαίνεται να έχει με το μαχαίρι στα δόντια, ενώ οι άλλοι έχουν μπει να παίξουν το τελευταίο χαρτί. Γιατί εντάξει, Ρεάλ είσαι, δεν μπορεί να σκοπιστείς. Είναι ντροπή για το σύλλογο και εντός έδρας. Οπότε Άρα σεβαστήκατε τη Βασίλισσα και καθόλου. θα της Όχι, δώσετε ένα όχι, όχι. gentleman sweep. Καθόλου. Δεν ήταν σεβασμός αυτός. Αυτό ήταν ψυχολογική. Ήσουνα ψυχολογικά πιο ανέτοιμος από τη Real για το Game 3. Η Ναι. Real μπήκε με το μαχαίρι στα δόντια, εσύ μπήκες. Έχω την εντύπωση ότι εντάξει, μπήκες με έναν τρόπο ότι λίγο πιο αναγνωριστικό. Ενώ παίζουμε Game 3. Ενώ στράβωσε το μάτι στην αρχή, έγινε ένα εντυπωσιακό δεύτερο δεκάλεπτο. Εντυπωσιακό που περάσαμε πολύ καλά μπροστά. Βγαίνανε πάρα πολλά πράγματα. Και δύο καρφώματα είδαμε του Ράιτ πάνω στον Ταβάρε. Και τρίποντο του Κούκα από τη γωνία είδαμε και ωραίε άμυνε είδαμε. Τι άλλο είδαμε δεύτερα δεκάλεπτα? Τι άλλο είδαμε δεύτερο δεκάλεπτο, πες μου. Δεν ξέρω. Εγώ Στα δεν έχω είδα. γράψει αναλυτικά. Εγώ δεν Δεν είδα μπορεί τίποτα. να μην τα έχεις δει τώρα. Δεν μπορεί να μην τα έχεις δει. Ποιο το 4, ότι ξεκινήσε με 5-0 φάουλ, το τέτοιο. Και πώς έχει γίνει αυτό? Εγώ δεν με απασχόλησε η Τα διαιτησία σε είπα αυτό. αναλυτικά. Εμένα δεν με απασχόλησε η διαιτησία σε αυτό το μάτς. Εντάξει. Καθόλου. Καλά, Ούτε δεν σε υπέρ, απασχολεί σε κάθε ούτε μάτς. κατά. Ούτε υπέρ, ούτε κατά. Οκ. Όχι, στο σεφ σου είπα ότι πιστεύω σπροχτήκαμε. Προστατευτήκαμε. Χθε στη Μαδρίτη δεν πιστεύω ότι Στο προστατευτήκαμε. δεύτερο δεκάλεπτο. Καλά, Σπροχτήκατε. εντάξει. Στο δεύτερο δεκάλεπτο πήραμε δύο σφυρίγματα. Θε να δω αν πήρε η Real άλλο σφύριγμα σε άλλο δεκάλεπτο. Δεν ασχολούμαι. Όχι, όχι, στο δεύτερο ημίχρονο δεν έχω να πω κάτι. Άρα Η σημαίνει ότι πιο μπορεί να παίρνει και τίποτα Real. πενηντάρησια. Μπορεί να παίρνει και τίποτα Όχι, ρε Real. μάλα. Τι όχι, τι όχι. Άμα δεν Αφού ξέρεις πρόσεξες, ότι είμαι κάτσω. αντικειμενικός, δεν είμαι τέτοιος. Καλά, Και λοιπόν, υπήρχε εμένα η εντύπωσή μου, λοιπόν, στο ημίχρονο άλλαξε. Και άλλαξε πάρα πολύ στα πρώτα 2-3 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου, βλέποντας τα πρόσωπα των παιχτών της Real. Τα ναι. οποία ήτανε, δεν γλιτώνουμε. Δεν έχει νόημα. Έβλεπα τον Ταβάρες εντυπωσιακά ξενερωμένο,
με μια. Πώς να το θέσω, ρε παιδί μου. Ε, Να δεν τελειώνουμε ξέρω. γιατί έχουμε κανονίσει και Πρωτομαγιά. Να τελειώνουμε. Δεν έχει νόημα, ρε παιδί μου. Δεν το παίρνουμε το μάτς. Είναι διαδικαστικό το δεύτερο ημίχρονο. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Περάσανε μπροστά. Δεν θα κερδίσουμε σήμερα. Πάμε λίγο. Αυτό. Το οποίο δεν συνοδεύτηκε με. Άλλαξε άρδιν το παιχνίδι. Θεωρώ ότι εκεί ο Μπαρτζόκας κάπως το υποτίμησε, κάπως δεν το διάβασε λίγο νωρίτερα, δεν ήταν λίγο proactive σε κάποιες κινήσεις. Η Real έχει γυρίσει το μάτς πολύ και έχει περάσει και μπροστά με τη δευτεροτρίτη της πεντάδα. Δηλαδή με τον Φέλιξ, τον Γιούλ, τον Αυτό είναι Αμπάλδε. στις αρχές του Τετάρτου. Ναι, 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 αλλά και στο Που τρίτο. κολλήσατε στο 62 εσείς για πολλή ώρα. Αυτό είναι πιο μετά. Νομίζω ότι δηλαδή το Παναθηναϊκός έχει έρθει στην τέταρτη περίοδο και δεν έχει έρθει στην τρίτη. Απλά μαζεύεται διαφορά Το 62 πρέπει λίγο. να είναι στην τέταρτη, αν Αλλά δεν κάνω λάθος. την τέταρτη περίοδο, εκεί φεύγει η Real, είναι με τη δεύτερη πεντάδα. Είναι εκεί που μου στέλνει και το διάβαζα μετά ότι ο Ματέο. Όχι, εσύ δεν μου το στείλει αυτό. Ότι ο Ματέο έχει αφήσει έξω του καλού. Και λέω ρε παιδιά, αφού αυτοί του Ναι, λένε. εγώ Γιατί να του εγώ βγάλει. στο είπα. Γιατί να του βγάλει έξω, αφού πίσω δεν τρώει τίποτα. Έχει λύσει μπροστά. Δεν έχει λόγο να πειράξει κάτι. Ίσα ίσα πα και ξεκούρασε με του καλού σου στο επόμενο μάτ ή του έχει ξεκούραστου και χωρί φάουλ και με καθαρό μυαλό στο τελευταίο τρίλεπτο. Όπω και έγινε. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός κατάφερε με έναν εκπληκτικό Βεζέγκοφ στην τελευταία περίοδο να πάει το μάτ στου 2 με 4 πόντου. Εκεί μπήκαν οι καλοί, να σου το πω έτσι, και σε ένα μάτσο που πήγε λεπτομέρειε, ο Ολυμπιακός έμεινε εντελώ απολύσει, ειδικά επιθετικά. Πίσω υπήρχαν κάποιες επωλαιότητες, δηλαδή πάει ο Ράιτ και χτυπάει το ταμπλό σε ένα κακό λέει από του Καμπάτσο. Χρεώθηκε σωστά με 2 πόντους η Ρεάλ. Και κάπως στην επίθεση εγώ στο τέλος κατάλαβα ότι εντάξει, λείπει ο Φουρνιέ. Έλειψε, στο τέλος έλειψε ο Φουρνιέ. Σε όλο το μάτς δεν έλειψε, στο τέλος όμως έλειψε. Ένας παίχτης να παίξει ένα πίκι, να κάνει στην άκρη, να πάρει 2 σουτ εκτός λογικής ενδεχομένως ή να κάτσει στη γωνία με ένα παίχτη κολλημένο πάνω του, να απασχολεί όλη την άμυνα και να παίξει κάποιο άλλο την επίθεση. Γιατί φάνηκε ότι ήταν λίγο πιο κλειστά τα πράγματα. Ε, Υπάρχει πάρα πολλή κουβέντα για τι επιλογέ του Μπαρτζόκα. Υπάρχει πάρα πολλή κουβέντα ότι ο Μακίσικο, ο Παπα-Νικολάου και ο Φαλ έπαιξαν στο δεύτερο ημίχρονο πολύ περισσότερο από ό,τι έπρεπε, ενώ στο πρώτο ήταν αρνητικοί. Ισχύει, θα πω εγώ. Ο Μακίσικ, ο Φαλ και ο Παπα-Νικολάου έχουν κάνει πάρα πολύ κακό μάτσο. Ο Φαλ συνεχίζει αυτή την συνέπεια που έχει με τη Real Madrid, είτε είναι ο Ταβάρη είτε όχι στο παρκέ. Δηλαδή, κάποια στιγμή νομίζω του δίνουν εμεί μάτς με τον Φέληξ και βγάλει την μπάλα έξω. Δηλαδή, εντάξει, πρέπει να ακούστηκαν πάρα πολλά για το Φαλ σε εκείνο το σημείο. Εγώ να πω την αμαρτία μου με τα χάλια του Μακίση και του Παπα-Νικολάου. Περίμενα να μπει ο Λαριτζάκης μέσα και την έλλειψη του Φουρνιέ. Δεν το Με βγάλει το καθόλου. Λαρετζάκι. Ήταν ένα μάτσο ρε φίλε. Μάνατζερ του να είσαι, μπει. ρε. Πούστη. Όχι, πιστεύω ότι δικαιούται. Πιστεύω όσα λεπτά έχει πάρει φέτος είναι πάρα πολύ συνεπής. Έχει πολλά γκάρντ ο Ολυμπιακός τώρα. Ελλείψη. Ναι, αλλά εχθές ο Παπα-Νικολάου με το Μακίσικ ήταν απαράδεκτη. Ο Μακίσικ νομίζω, ο Παπα-Νικολάου λίγο πιο μέτριος, αλλά επιθετικά δεν απειλεί καθόλου. Δεν υπάρχει τίποτα να κάνει επιθετικά. Δεν έχει βοηθήσει επιθετικά μάλλον καθόλου. Σε πράγματα που φαίνονται τουλάχιστον. Δηλαδή, κάποιες σωστές επιλογές, κάποιες σωστές πάσεις. Εντάξει, αλλά περιμένεις περισσότερο. Είμαστε στα playoff αυτή τη στιγμή. Περιμένεις ένα shoot, ένα τελείωμα, κάτι που θα σου μείνει. Ο Γκος τράβηξε πάρα πολύ κουπί. Ο Σάμπεν Λί τράβηξε καλός, αλλά δεν είναι παίκτη που σου πάρει το μάτς. Φέτος τουλάχιστον, όσο πιστεύω εγώ. Βιλντόζα πραγματικά. Έκανε βιλντοζιές. Πραγματικά δεν ξέρω τι φάπα έπρεπε να φαγεί μετά το μάτς ή τι πρέπει να άκουσε στο βίντεο σήμερα. Θέλω, εκεί υπάρχει Και ο ένα Γόκα, meme. φίλε, εντάξει, έπαιξε λίγο. Ναι, θα το πεις, το είδα, πάρα πολύ αστείο. I feel you, bro. Που I feel χτυπάει you, τώρα bro, στην ναι. πλάτη. Κάποιος έλεγε ότι ο Βιλντόζα είναι πουλημένος ή κάτι άσχετος και ένας βάζελος να αγκαλιάζει τον γάβρο. Κάτι τέτοιο πολύ αστείο. I feel you now. Υπήρχε μια αντίδραση γιατί μου το είπες και εσύ, γιατί ο Γόκα, ενώ έχει επιθετικό πρόβλημα, βάζει το Γόκα μέσα. Που το έκανε αυτό ο Μπαρτζόκας. Τώρα το έχεις πάρει όλα μπάλα. Μπορώ να μιλήσω ένα λεπτό. Έλα, πες τη θέση. Γιατί θέλω να πω κάτι. Δεν Τώρα είχα μου να λες, πω για τον ήθελα Βαρσελό και πάρα πω για μας. Έλα, πες. Θες να κάνουμε μαζί ένα pod, Μίλα, αγόρι μου. το Μαζί οποίο κάνουμε το θα πόδι. συζητάμε. Μίλα, Ένα, μίλα. ένα διαφορετικό, χωρίς. Να κάνουμε ένα διαφορετικό pod Μίλα, σήμερα. εσύ και θα κάνω εγώ, θα κλείσουμε και θα γράψω εγώ ένα δικό μου μετά. Ή να σου πει κάτι άλλο. Άσε με να μιλάω εγώ και να με διακόπτεις, αφού και αυτό δουλεύει.
Πάμε. Ο Ολυμπιακός, σωστά αυτά που είπες στην αρχή, Ναι, ο Ολυμπιακός στο τέταρτο δεκάλεπτο μπαίνει 2 πόντους πίσω στην πρώτη επίθεση, βάζει ένα καλάθι ο Βιλντόζος. Οπότε ουσιαστικά μπαίνει στα ίσα. ναι. Όντως τη διαφορά, ρε παιδί μου, τη διαφορά ξέρω εγώ, των 5 πόντων την παίρνει με αυτή την ομάδα. Ο Ολυμπιακός στο 62 κολλάει. Μμμ. Δηλαδή 6 και 36 πριν το τέλος. Γιατί γι' αυτό, επειδή συζητήσαμε γι' αυτό και συζητήσαμε και μεταξύ μας. Στο 6 και 36 ε, βάζει ένα καλάθι, πάει στους 62 πόντους και ξανασκοράρει στο 3 και 3, δηλαδή 3 λεπτά μετά, και ενώ το σκορ πλέον είναι στους 10 πόντους. Ναι, ναι. Έφυγε. Εκεί είναι το λάθος του Μπαρτζόκα. Για μένα. Εκεί είναι στο πόσο, στο 6 με 3, αυτό στο τρίλεπτο Εκεί αυτό στο λες. 62 που σου έχει κολλήσει η επίθεση, Ναι. η αλλαγή του ήταν ο Walkup. Καταλαβαίνω ότι πρώτα απ' όλα ο Walkup, να ξέρει, έχει το καλύτερο συμπλήν τη ομάδα. Με το Walkup μέσα στο παρκέ η ομάδα Ναι, παίζει ναι. καλύτερα. Ναι. Υπάρχει ένα παράδοξο. Εντάξει, ο προπονητής του Ολυμπιακού πληρώνεται, ο κάθε προπονητής πληρώνεται κάποια εκατομμύρια για να είναι στην άκρη του πάγκου και να παίρνει κάποιε αποφάσει. Εμεί πληρώνουμε 20 ευρώ το μήνα για να έχουμε Nova ή EuroLeague TV, να βλέπουμε, να κρίνουμε εκ του αποτελέσματος και να βγαίνουμε μετά σε ένα κολοπόντ να λέμε τις μαλακίες μας. Αυτό είναι ο ρόλος του καθενός. Δεν σου λέω όταν εγώ θα κρίνω τον Μπαρτζόκα, αν προκειμένου, δεν σημαίνει ότι αν καθόμουν εγώ στην άκρη του πάγκου θα έκανα σωστά, και δεν σημαίνει σίγουρα ότι ξέρω καλύτερο μπάσκετ. Δηλαδή, επειδή το ακούω συχνά αυτό, δηλαδή εσύ ξέρει καλύτερα. Δεν ξέρω καλύτερα. Σίγουρα δεν ξέρω καλύτερα. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξέρω καλύτερα. Απλά εγώ κρίνω εκ του αποτελέσματο, κρίνω αυτό που είδα και κρίνω ότι όταν έχω δει τον Ολυμπιακό, γιατί ο Ολυμπιακό το χάνει το μάτσα από την επίθεση. Ξεκάθαρα το χάνει από την επίθεση. Γιατί υπάρχει η Real, η οποία στο σετ είναι η χειρότερη ομάδα τη Ευρωλίγκα μετά την Άλμπα. Αλήθεια, δεν υπάρχει χειρότερη ομάδα. Οι τύποι στο σετ χάνονται. Τι κάνουν όμω, δηλαδή η τακτική του στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό είναι αυτό που του το είπα και στο προηγούμενο μάτς. Προσπαθούν να σκυμίνουν το μάτς και προσπαθούν με την πολύ καλή άμυνα που έχουν, με τα ψηλά κορνιά, με του γκαρούμπε και του. Δεν ξέρω και εγώ τι πετάει εκεί μέσα, να δημιουργήσουν επίθεση μέσω της αμυνάς του χωρίς να είναι σετ. Γιατί στο σετ πνίγονται. Δηλαδή Ναι. και εκεί που σας κρατήσανε που σου λέω στο 62, σας κράτησαν 3 λεπτά. Δεν βάλανε και τίποτα τέτοια. Κάνα Όχι, όχι, εφηδιασμό όχι. βάλανε. Σωστά. Δεν μπορούσαν να Σωστά. τη βάλουν στο σετ. Ωραία. Εκεί έκρινε λοιπόν να βάλει το walk-up. Πες. Αυτό πιστεύω ότι ήθελα να σου πω, αν με άφηνες. Εκεί ήθελα να σου πω. Πιστεύω ότι αυτό, γιατί και εγώ δεν μπορώ να. Δεν είναι να υποστηρίξω τον Μπαρτζόκα. Μπορώ, μάλλον πιστεύω ότι μπορώ να εξηγήσω το σκεπτικό του, και είναι αυτό ακριβώ που είπε. Ότι δεν έχω φουρνιέ σήμερα. Ο Πίτερ δεν έχει βρει σουτ. Του Ή τα έλειψε, σέντερ του μου, έλειψε. τα center μου έχουν εξαφανιστεί. Ο Βιλντόζα πετάει την μπάλα στην κερκίδα. Ο Λί δεν θα μου πάρει το match. Βάζω το walk-up, σταματάω τα λάθη στην επίθεση που γινόντουσαν εκείνη τη στιγμή. Άρα πάω σε καλέ επιλογέ στην επίθεση και σταματώ και τα λάθη. Άρα πιθανώ σταματώ και τον εφηδιασμό και το transition πίσω. Και σφίγγω την άμυνα αφού το match πάει σε αυτές τις συνθήκες. Αίμα και άμμος, χαρακόμματα, όποιος το βάλει. Ναι, αλλά ρε Γιάννη, είσαι 7 πόντους πίσω, είσαι 5 πόντους πίσω και έχει κολλήσει στην επίθεση. Βάλε ένα Προσπάθω. Χριστιανό. Βάλε ένα Ποιον Χριστιανό να βάλει. Χριστιανό. Ποιον Χριστιανό να βάλει. Ο Λαριτζάκης δεν είναι Χριστιανός. Μου Ναι, είπες. είναι. Ο Ο Λαρετζάκης Σέιμπερλι. τώρα να μπει στο 35. Ο Τον Σέιμπερλι έβαλε. σε Το τι Σάμπερ θρησκεία το πιστεύει. δοκίμασε. Τον ξανάβαλε το Σάμπερλι. Ναι, Τον ξανάβαλε. Τον ξανάβαλε. Τον Οκ. ξανάβαλε. Περίμενε. Έπαιζε με walk-up και Γκος. Ο Γκος πήγε στον τέταρτο φάουλ και μετά έβαλε το Σέιμπερλι. Εγώ Ναι. απλά λέω ότι η ομάδα έχει κολλήσει στην επίθεση. Βρες ένα χριστιανό, αποκλειστικά χριστιανό, δεν βάζουμε άλλες θρησκείες, για να μπορεί να του βρει και την Παναγία ελεύθερα, Ναι. Ναι. άμα κάνει λάθος, να βάλει την μπάλα στο καλάθι. Γιατί πρόσεξε τώρα τι γίνεται, και ο Walkup, που επαναλαμβάνω ήταν θετικός μέχρι εκείνη τη στιγμή. Ναι. Και άμα έχανε το μάτς με το Σέμπεν, θα λέγαμε μα καλά, έχει το Walkup που έχει παίξει καλά. Ξέρεις, πάντα εκ του αποτέλεσματος κρίνουμε. Και είναι ένας τύπος που τον παίζουν under, τον αφήνουν προκλητικά να σουτάρει, Ναι. εκτελεί ένα τρίποντο που οριακά τη φτάνει στη Στεφάνη και μετά κερδίζει και διαβολή και κάνει 0-2. Βολές ήταν το θέμα που άμα τις έβαλε τις βολές ήταν ακόμα πολύ μέσα στο μάτς. Στην κατοχή. Δηλαδή, αν βάλει τις βολές 74-72 και έχει την άμυνα που δεν μπαίνει καλά εύκολα, μπορεί να είσαι και Δεν μάγκας. μπαίνει, δεν Μπορεί να μπορούσε είσαι και ρε. μάγκας. Μπορεί να είσαι και μάγκας. Θα του έβγαινε δηλαδή. Ουσιαστικά δηλαδή ο Γόκαπ κάνει τέτοιο. Ο Λί χάνει από κάτω. Ο Πίτερς χάνει layup. Ναι.
Δύσκολο, αλλά χάνει layup. Έφτασε μέχρι από Ναι. κάτω. Δικό του, δικό του. Ε, για μένα, γι' αυτό λέω ότι εγώ, να που διαφωνούμε, εγώ δεν πιστεύω ότι ο Μπομπά έχει χάσει το μάτσο τόσο πολύ. Έχει κάνει λάθη μάλλον που χάνουν το μάτσο Μπαρτζόκα στο τελευταίο, στο 6 με 3 ή στο 6 με 2 πριν το Ναι. τέλος. Εγώ πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός, ο Μπαρτζόκας και ο Ολυμπιακός έκαναν το μεγάλο λάθος για μένα ότι δεν εκμεταλλεύτηκαν τον εκοφαντικό τρόπο που τελείωσαν το ημίχρονο, που έχουν χτίσει momentum, έχουν προκαλέσει ασύλληπτα νεύρα έως και σε σημειώσει επαγγελματίε παίχτε να φαίνεται στο πρόσωπό του ότι δεν είναι χώρο, δεν κερδίζεται αυτό το παιχνίδι, δεν το κεφαλαιοποίησε στο τρίτο δεκάλεπτο, να παγιώσει τη διαφορά στου 10 ή 15 πόντου, να εκμεταλλευτεί όλη αυτή την ιστορία. Πήγε με το φαλ το Μακίση και τον Παπα-Νικολάου, που δεν βλεπόντουσαν τώρα αυτοί, δεν το πήραξε στο ματσίδι περίοδο και όταν η Real το πήγε εκεί που ήθελε, στην ισοπαλία, μετά δεν βγήκε. Δεν Ναι. έπρεπε να πάει το μάτς. Δεν μπορούσε να μην πάει το μάτς σε αυτή τη συνθήκη. Γιατί σου λέω, τον Γόκαπ τον έβαλε να σταματήσει τα λάθη στην επίθεση, να βοηθήσει την κυκλοφορία. Που συμφωνώ ότι το παίζουν από κάτω, αλλά ο Γόκαπ στο πρώτο ημίχρονο και στο πρώτο ημίχρονο τον παίζαν από κάτω. Αλλά έπαιξε με τον Γόκαπ πήγε η διαφορά στο συν 10. Ο Γόκαπ ήταν μέσα στο παρκέ, πήρε shoot, είχε Σωστά. assist, Και είχε ο στο Μακίσικ ήταν μέσα στο παρκέ όμως. Και από αυτή την άμυνα Ο κιόλας. Μακίσικ ήταν στο παρκέ. Ωραία, Γιατί σωστά. ο Μακίσικ είναι πρωταγωνιστής σε αυτές τις φάσεις που σου λέω ότι ελέγχεται η φάση της διαιτησίας στο δεύτερο δεκάλεπτο. Ωραία. Είναι στο ένα φάουλ που σηκώνει το χέρι και δεν του δίνουν φάουλ. Ναι. Στο άλλο που πάει Και στο βγαίνει προπονητή βιασμός. και του λέει του έπιασα το χέρι, Ναι. δεν την έβγαλα εγώ την μπάλα και παίρνει challenge και παίρνει την μπάλα. Ωραία. Δεν τη θυμάμαι τη φάση καθόλου. Ούτε. Ρε, δεν το θυμάμαι καθόλου. challenge, ρε, το challenge έχει πάει ο Δεν, Μακίσικ. και κάνει δεν τον θυμάμαι μπαλά, να του το λέει πιάσα αυτό. το χέρι. Okay. Δεν θυμάμαι να το λέει καθόλου. Okay. Έστω ότι το είπε. Πάμε Του έκανε παρακάτω. νόημα. Ωραία. Εννοώ ότι σε αυτό το τέτοιο, το ότι βρίσκεται κάποιο, παρόλο που τον επικαλούμαστε αυτό το στατιστικό, ας πούμε, το Simply πολλές φορές, το ότι βρίσκεται κάποιο σε ένα Φίλε team μου, το οποίο αλλάζει το match, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχει παίξει καλά. Γιατί ο εγώ Μακίσικ προσπαθώ να έχει παίξει εξηγήσω άθλια, εγώ και συμφωνώ να σου πω μαζί ότι από την άμυνα σταματά το ρυθμό και μπορεί να βρει Ναι. transition. Ο Ολυμπιακός στο set και ο Ολυμπιακός στο set ελείψει Φουρνιέ δεν μπορούσε χθε. Γιατί εκεί ήταν το πρόβλημα. ο Μιλουτίνοφ, εκεί ο Μιλουτίνοφ μπήκε δυνατά 4 πόντους στα μούτρα του Ταβάρες. Δεν ξέρω τι έγινε μετά. Δεν έχει πάρει σουτ. Έχει εξαφανιστεί από το παιχνίδι. Μπήκε δεύτερο ημίχρονο σαν να μην μπήκε ποτέ. Ξέρω Δεν εγώ τι έγινε έχει συμβεί εκεί στο πέρα. Μιλουτίνοφ. Τι έχει συμβεί. Τον είχα παίξει over. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Ο Ράιτ δεν συμφωνώ ότι έπρεπε. Δηλαδή, εγώ περίμενα, έβαλε λίγο το φάλ τελευταίο δεκάλεπτο τρικυμία. Δεν καταλαβαίνω τι έκανε. Εγώ περίμενα να ξαναμπεί ο Μιλουτίνοφ με 2 ανάσεις και 2 οδηγίες παραπάνω. Έβαλε το Ράιτ, ο οποίο έκανε 2 επιπόλαιες ενεργές. Του γίνεται φάουλ για μένα τον Ταβάρες καθαρά εκεί που πάει για πάνω στα μένα. μούτρα του. Που πάει στα μούτρα του. Δεν το πήρε έτσι που ήταν το μάτς. Δεν θα πω ότι. Δεν το πήρε γιατί έπεφτε το βρωμόξυλο τη αρκούδα στο παιχνίδι. Δεν το, έτσι κι δεν το αλλιώς. πήρε γιατί πήγε και έπεσε πάνω του Σαγνού. Και σου λέει ο άλλο, παρόλο που έχει κατεβάσει τα χέρια, όταν βάρει τον έχει σκεπάσει. Ναι. Σου λέει ο άλλο και τι τα κάνει τα χέρια του. Εντάξει. Μπορεί. Όχι, δηλαδή αυτό είναι το σκεπτικό, ναι, αλλά και εγώ συμφωνώ ότι είναι φάουλ. Και για μένα λέει αυτό ήταν το σκεπτικό του. Το έχει κάνει μια καλή κίνηση. Ότι νομίζω εκεί η πρώτη κίνηση που κάνει απέναντι σε αυτή την άμυνα είναι ότι βάζει τον Πίτερ και τον Βεζέγκοφ μαζί να ανοίξει το χώρο και βάζει του δύο διεμβολιστέ του που είναι ο Γκος και ο Βιλντόσα. Γιατί δεν είχε άλλο παίχτη να διεμβολήσει, να εκμεταλλευτεί λίγο του χώρου που θα έκανε ο Πίτερ με τον Βεζέγκοφ. Δεν δούλεψε. Το Φουρνιέ Βεζέγκοφ που είναι η σταθερά του Ολυμπιακού και η σημαντική του διαφορά από την περσινή σεζόν, ότι αν σπάσει αυτά τα πολυτάλαντα και πολύ φιλόδοξα plays, θα πάμε στο Φουρνιέ και στο Βεζέγκοφ στα τελευταία 6-7 δευτερόλεπτα, γιατί θα βγει 90% σωστή επιλογή, σωστό σουτ, και α μην μπει, θα βγει όμω. Προσπάθησε να το κάνει με τον Γκος και τον Βεζέγκοφ, ενώ ο Γκος και ο Βεζέγκοφ έχουν βάλει του πόντου. Δεν βγήκε αυτό το πράγμα. Δεν βγήκε όταν έπρεπε. Όταν κολλήσαμε, δεν βγήκε αυτό το πράγμα καθόλου καλά. Για μένα ο Μπαρτζόκας δεν έχει κάνει τραγικά λάθη. Μπορούσε να το χειριστεί καλύτερα στο τέλο. Τραγικά, αλλά όχι τραγικά λάθη. Όχι, δεν είναι σύμφωνο. Δηλαδή, αυτό που του χρεώνω είναι ότι δεν κεφαλαιοποίησε αυτό που έκανε ο Ολυμπιακός σε δεύτερη περίοδο και να εκμεταλλευτεί αυτό το πράγμα. Ίσως έπρεπε να το κάνει διαφορετικά. Ίσως έπρεπε να με άλλη πεντάδα να την αλλάξει πιο γρήγορα. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω το μικρίδι. Για μένα αυτά είναι το σχόλιο επί του μάτς. Εγώ να πω κάποια πράγματα για τον Ολυμπιακό. Θέλω να πω περισσότερα. Παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, παρατηρείτε τώρα που γέμισε με guard και είναι όλοι υγιείς, δείχνει να προτιμά αυτό το σχήμα με τα guard. Ο Παπα-Νικολάου έπαιξε καλά στο πρώτο μάτς του Παπα-Νικολάου, πιστεύω. Ναι, στο πρώτο μάτς. Δεύτερο, τρίτο είναι οριακά unplayable
Και Ναι. δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το ότι έχουμε αλλάξει στυλ παιχνιδιού τώρα και παίζουμε αλλιώ ή αν ο Παπα-Νικολάου είναι ντεφορμέ. Είμαι, είμαι 60-40 προς τον ντεφορμέ, Ναι. αλλά δεν είμαι και σίγουρος ότι βοηθάει η ομάδα του Παπα-Νικολάου. Και ο Ποτέ Παπα-Νικολάου δεν είναι. βοήθησε, ρε φίλε. Ποτέ δεν βοήθησε Εντάξει, η ομάδα του παίζει χωρί. Παπα-Νικολάου. Έχει, Ποτέ δεν έχει βοήθησε. μέγεθο. Πρόσεξε, η Ρεάλ έχει μέγεθο. Ναι, ισχύει, ισχύει. Αλλά ο Παπα-Νικολάου είναι καλύτερο να παίξει, θεωρητικά, είναι καλύτερο να παίξει στο 3 από τον Πίτερ. Γιατί μπορεί να νικήσει πιο εύκολα τα γκάρ, τα τρία γκάρ τη Ρεάλ. Ναι. Και το θέμα όμω του Παπα-Νικολάου είναι ότι στην Δεν επίθεση παίζει με τρία γκάρδι εδώ Ρεάλ. και Δεν παίζει ποτέ με χρόνια. τρία γκάρδι Ρεάλ. Πότε Με παίζει με τον τρία Αμπάλδε, γκάρδι. τον Αμπάλδε το Λογκάρ εγώ. Α, Ότι το είναι αυτό τον Αμπάλδε. Κάρο Forward τέλο πάντων. Τον Αμπάλδε το Ναι. Λογκάρ. Εντάξει, Οκ. έβαλε και ένα παίκτη που βάλε χθε step back με ραχαία τρίπλα. Εντάξει, είναι προ τον Γκάρ και όχι προ το Forward για Οκ, μένα. ναι, ναι, Αυτό ναι. θέλω να πω. Τον Αμπάλ θα μπορούσε να τον παίξει. Αλλά το πρόβλημα του Παπα-Νικολάου είναι ότι στην επίθεση δεν απειλεί με τρίποντο και δεν μπορεί να παίξει ούτε το Σλούκα. Εμένα με έναν, ούτε από στο post. Ούτε το Σλούκα δεν μπορεί να αποστάρει. Φέτο τουλάχιστον. Οπότε αυτό Ναι. είναι ένα πρόβλημα το οποίο η κοινικότητα τη Real με περιορισμένε λύσει λέει: Όπα, Παπα-Νικολάου, άστονα. Άστονα δεν πειράζει. Ας τα χάσει, ας τα βάλει αυτό. Κοινικότατη. Και με καλό τρόπο κοινικότατη. Πάντως πρακτικά ο Ολυμπιακός χάνει γιατί σε αυτό το παιχνίδι, στο κλίμα του παιχνιδιού, κατέβηκαν δυόμισι παίχτες, θα πω εγώ. Ναι, Ο ναι. Βεζένκοφ, ο οποίος είναι η παγκόσμια σταθερά, είναι το πι Πραγματικά. του Ολυμπιακού. Πραγματικά. Ναι, πραγματικά. Το 3,14 του Ασύλληπτο, ασύλληπτο. Ολυμπιακού. Έκανε τρομερό παιχνίδι χθες για μένα. Τρομερό παιχνίδι χθες. Κάνει το παιχνίδι του Βεζένκοφ. Δεν έχει κάνει τρομερό παιχνίδι. Έχει κάνει το Έχει παιχνίδι και που κάτι κάνει παραπάνω. Χθε έχει κάνει κάτι παραπάνω. Χθες έχει κάνει και παραπάνω. Για μένα. Για μένα. στο Είναι πολύ δεύτερο καλό. ημίχρονο. Γιατί στο Είναι πρώτο ο πολύ Βεζένκοφ είναι. αναγνωριστικός. Αναγνωριστικός, ναι. Στο Ναι. δεύτερο ημίχρονο και rebound και Λοιπόν, επιθετικά rebound και δύσκολα καλάθια και ο, shoot μακρινά ο και όλα. Βεζένκοφ λοιπόν που αυτό είναι το πι. Ο Γκος, που έχει κάνει πάρα πολύ καλό παιχνίδι, Ναι, δυσκολεύτηκε με τα φάουλ. ναι. Το φάγανε το Ε, παιδί μας. θα σου στείλω μετά βιντεάκια και στένα τώρα. Να δεις πώς παίρνει τα φάουλ ο Γκος. Και Με το λίγο ολί θα φύσιγμα του πεις. Άννα. Και Και λίγο λίγο ολί. ολί. Και λίγο Ναι, ολί. Αυτό ναι, είδα εγώ. ναι, Οπότε θεωρώ ρε παιδί μου ότι ουσιαστικά η Real, γιατί η Real είναι ανήμπορη. Έχει ανημποριά η Real. ναι. Η Real μπορεί να σε κερδίσει μόνο. Ε, Έχεις ακούσει που λέει δεν τσακωνόμαστε με ηλίθιους γιατί θα σε ρίξουν στο επίπεδό τους και μετά θα σε κερδίσουν λόγω Ναι, αλλά εμπειρίας. πρέπει να Η τσακωθούμε Real, πρέπει να τσακωθούμε με ηλίθιους όμως τώρα. Εκεί έχει μπλέξει ο Ολυμπιακός. Και εκεί είναι όχι, και το γιατί, μπλέξιμο. γιατί πιστεύω δεν θα ξαναβρεθεί η βραδιά που στον Ολυμπιακό θα κατέβουν δυόμισι παίκτες να παίξουν. Κοίτα, δεις, εκεί θέλω να το πάω λίγο, σαν γενικότερο Δεν θα σχόλιο. βρεθεί η βραδιά, δεν θα Ναι. βρεθεί η βραδιά που ο Φαλ, ο Μιλουτίνοφ, καλά ο Φαλ θα ξανά είναι. Μην τον Ο ξαναπείς, σε Μιλουτίνοφ, παρακαλώ, είναι το ναι, ναι, φάλ. συγγνώμη, συγγνώμη. Σε Ο παρακαλώ. Μιλουτίνοφ θα είναι χάλια. Ο Πίτερς δεν θα είναι ο Πίτερς που 3 μήνες τώρα κάθε φορά που μπαίνει είναι plug and play. Ο Παπα-Νικόλαου θα είναι εξαφανισμένο. Ο Μακίσικ θα είναι χάλια. Τα γκάρτσου, ο Βιλντόζα θα κάνει βιλντοζιές. Ο Βόκαπ. Ο Εντάξει. Κοκαπ έχει κάνει μέτριο καλό μάτς έχει κάνει ο Μέτριο, Κοκαπ. ναι, ναι, ναι. Μέτριο καλό Μπορούμε να μάτς έχει πούμε κάνει και ο αυτόν Κοκαπ. μισό. Θέλω να Ναι, πω και θα σου λείπει και ο Φουρνιέ. δεν Δεν μπορεί ξέρουμε. να το. Δηλαδή, θεωρώ ότι πολύ δύσκολο να ξαναπετύχει. Κοίτα, έχω δύο απόψεις, οι οποίες Γιατί έχουν βγει αυτή η από ομάδα, σένα. αυτή η ομάδα μπορεί Ναι. να σε κερδίσει μόνο άμα σε ασκημίνει. Είμαστε ασκημένοι όμως. Και εκεί θέλω Ναι. να το πάω. Χαρή, γιατί Καλά. έχουν συζητήσει που κάναμε από μηνύματα μεταξύ μας. Υπάρχουν δύο τα οποία πράγματα. Ήτανε, το Το match ένα. που είδα χθες, Ναι, ήταν σαν να βλέπω τα περσινά Ολυμπιακός Μπαρτσελώνα. ναι, κοντά. Ισχύει. Ισχύει. Έλειψε Αυτό, Φουρνιέ, ασκήμενο το παρκέ. ένα κακό Κοίταξε μπάσκετ, να δεις, ναι. είπαμε και Και από τις μαζί δύο σε πλευρές. μηνύματα ότι ο Ολυμπιακός ξεκίνησε πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Ένα τέλειο παιχνίδι, το οποίο πρέπει να έχει 20 πόντους και ευθύνη. Δεύτερο χειρότερος, εχθές τραγικός. Στο τρίτο παιχνίδι. Από την άλλη μεριά, ο τραγικός Ολυμπιακός των 2,5 παιχτών πήγε το μάτς στο λεπτό, στο 39 ήταν μέσα και έδωσε στο μέχρι με συν 10 πόντους. Ναι. Ο Φουρνιέ που σήμερα στην προπόνηση του Ολυμπιακού μπήκε, έπιασε μπάλα και πρέπει να ήταν 10 δημοσιογράφοι με το κινητό να τον βγάζουν βίντεο. Και Ναι. καθόμασταν τώρα και βλέπαμε χιλιάδες άρρωστοι πώς πατάει το πόδι του και αν στρίβει και όλα αυτά. Δεν ξέρω, δεν έχει βγει, δεν έχω καταλαβαίνει αν θα παίξει αύριο καθόλου. Είναι διάστημα Καλά, πρώτου βαθμού. άμα χθες ήταν Game 5 θα έπαιζε. Μάλλον θα παίζει. Μάλλον θα παίζει.
Θα δούμε τι θα τον κάνουν, αν θα παίξει αύριο. Είναι διάστημα, αφού αιμάτωμα είπανε. Για Δεν μένα τα δεν πας ξέρω. καλά με τους τραυματισμούς γενικά, Διάβασα διάστημα πρώτου βαθμού, είπε κάποιο. Αφού αιμάτωμα. Ωραία. Ωραία. Πιστεύω ότι. Ιατρική έλειπες. Πιστεύω ότι μπορεί στο πιο. Στην πληροφορική δεν Στο είχαμε. μάθημα της ιατρικής, ρε. Α, καλά. Πού είχαμε μάθημα ιατρικής, δεν πω. Έτσι το λέω, μωρή μαλά. Πω. Για σε Λοιπόν, κορυδεύω, κόψει είναι, ψαλίδι. θα μου κόψει το αστείο μου. Επειδή πάω να σε κορυδέψω για την Το αστείο σου. τεντονίτιδα. Τεντονίτιδα μου άξιζε, δικό σου όλο. Λοιπόν, έχω την εντύπωση τώρα που το συζητάμε ότι ο Φουρνιέ μπορεί να μπει και να του πούνε μη ζοριστείς πολύ στην επίθεση. Ρε παιδί μου, κάτσε σε μια γωνία να πάρει πάνω στον Αμπάλδε να Ναι. παίζουν οι άλλοι 4. Μπορεί να κάνει και αυτό αύριο ο Μπαρτζόκ. Ναι. Να τον έχει ένα δεκαλεπτάκι. Από την άλλη είναι αυτό, ρε φίλε. Ο Ολυμπιακός δεν ξέρω ο Μακίσικ. Δεν παίζει καλά μήνες τώρα. Δεν είναι χθε δεν έπαιξε καλά. Ο Μακίσικ δεν παίζει μήνες καλά. Ο Παπα-Νικολάου Έχεις κάνει δεν παίζει. μια θεωρία, τα Το παιδιά, δεύτερο τα παιδί είναι. podcast, τα τέτοια. Δεν ξέρω. Απλά Ο Παπα-Νικολάου Μακίσικ. δεν παίζει καλά καιρό τώρα επίσης. Αυτοί οι Έχω δύο που μια είπες είναι ελπίδα. μεγαλοκοπέλες. Πες κανένα νεαρό. Δεν ξέρω, φίλε. Θα δούμε τι. Σοβαρευτεί ο Βελντόζα. Θα κάνει ένα καλό μάτσο ο Βελντόζα. Ναι, το περιμένω. Το ελπίζω. Ο Βελντόζα, άσε, μην ανησυχείς. Δεν μπορεί να παίξει τόσο χάλια όσο χθε, ρε φίλε. Δεν Μπορεί θα να παίξει. εμφανίσει στον τελικό της Ευρωλίγκας για να παίξει καλά. Εντάξει, καλά να είμαστε. Το Φαλ δεν τον περιμένω. Περιμένω το Μιλουτίνοφ όμω. Περιμένω το Μιλουτίνοφ Ναι. χθε. Χθε ο Μιλουτίνοφ που μπήκε και βάζει σε 3 επιθέσει 2 καλάθια. Αλλά παιδιά θα βάλει 20 πόντου. Μα καθαρίσει αυτό. Δεν ξέρω. Γράψτε στα σχόλια, σας παρακαλώ, στο YouTube, Spotify. Αν ανέβει, Spotify δεν ξέρω αν θα ανέβει, YouTube σίγουρα. Γράψτε παρακαλώ μια θεωρία. Τι έγινε ο Μιλουτίνοφ, αν ξέρετε περισσότερο μπάσκετ από μένα, που εξαφανίστηκε. Μετά τα 2 πρώτα καλάθια, που ήταν και καλά καλάθια. Ένα σουτάκι, ένα χούκ μπροστά στο Ταβάρες, χαλαρό. Δεν ξέρω τι είναι. Αυτό το περιμένω. Δεν περιμένω το right. Παραπάνω. Ο Ράιτ χθες μπήκε 8 λεπτά, έκανε δύο Ο καθήματα. Ράιτ στο πρώτο του Σαββατό, πέρασμα δεν ήταν. Όχι, αυτό κακός. περιμένω, δεν περιμένω καλύτερο. Ήταν οκ. Α. Αυτό περιμένω. Δεν περιμένω το Ράιτ να μου πάρει το μάτσο. Και στο δεύτερο πέρασμα χρεώθηκε τώρα αυτό που πήγε και έπεσε στον τοίχο πάνω. Τι θα έκανε ο Ράιτ, ρε φίλε, είναι παίξει ένα στίχο. Εντάξει, αψυχολόγητο τώρα αυτό. Να πέσει έτσι στον ταβάρ. Τι περίμενα να περάσει από πάνω. Δεν ξέρω τι σκέφτηκε. Δεν Είναι το- λίγο επιπόλαιο. Θέλω κάτι να σε ρωτήσω. Ελεύθερα. Τον Ολυμπιακό, ρε παιδί μου, υποτίθεται οι ομάδες. Ναι, Αυτό μπορεί να είναι και ένα ερώτημα που μπορούμε να θέσουμε για τον Παναθηναϊκό. ναι. Υποτίθεται οι ομάδες παίζουν σε όλη τη regular season προσπαθώντας αφενός παίρνοντας νίκες για να έχουν το καλύτερο πλασάρισμα. Καλό πλασάρισμα για μας είναι μόνο το πλεονέκτημα έδρας. Ναι. Και ταυτόχρονα να μοντάρει, να δοκιμάζει πράγματα γιατί χτίζεται η ομάδα, χτίζει εμπιστοσύνη, χτίζουν σχέσεις, τέτοια, με σκοπό ουσιαστικά να εμφανίσεις την καλύτερη σου version στα play-off και στη συνέχεια στο Final Four. Αυτή είναι η λογική. Έτσι φτιάχνονται οι ομάδες. Αυτό είναι ο στόχος. Ναι. Σήμερα, 1η Μαΐου του 2025, και έχοντας δει τα 3 μάτς του Ολυμπιακού με τη Real, από το 1 έως το 10, how do you rate τον Ολυμπιακό? Το πάμε. Πρώτο μάτσο 8. Δεν το είπαμε, το είπαμε μεταξύ μας, ρε Γιάννη. Πέρασα μας από αυτό. Πρώτο μάτσο 8 στα 10. Χθες ήταν 5 στα 10. Για χθες υπάρχει ένας τεράστιος αστερίσκος ότι Όχι, μέσο όρο. Πώς το βλέπεις? Σε 6,5-7. επίπεδο αυτοματισμών, σε επίπεδο ετοιμότητας. Εγώ νιώθω ότι ο Ολυμπιακός είναι χειρότερος από τη regular season. Αυτό θέλω να πω. Όχι, 6,5-7. Τόσο. 6,5-7. Στη regular season ήταν 7 πρώτος βγήκε. Με 7 βγήκε πρώτος. Δεν θα μπω σε το λέγαμε. Δεν θα έχουμε μπω. συμφωνήσει ότι ήταν καλύτερη ομάδα όμως. Δεν θα μπω. Έχουμε συμφωνήσει σε αυτό. Ο Ολυμπιακός εχθές είχε ένα τεράστιο μειονέκτημα το οποίο δεν μπορεί να περνάει έτσι. Ότι ο δεύτερος βασικός του πόλος, αν θέλεις, ή ο εξημισίας βασικός του πόλος στην επίθεση, ο go-to guy στα τελευταία 5 λεπτά δεν έπαιξε και δεν ξέρω αν το ξέρανε. Ή αν ήταν προετοίμαστη και δεν έπαιξε. Ωραία. Θα χρειαστεί να κάνω refresh σε όλα μου τα. Είχε τεράστιο βαθμό. Σε όλα μου σε όλα τα pod, όποτε θα συζητάω για τον Παναθηναϊκό, θα λέω εντάξει, λείπει ο Λεσόρ. Ο Λεσόρ λείπει 6 μήνες τώρα, εντάξει. Δεν έχει σημασία. Και το λέμε, λείπει ο Λεσόρ. Εδώ έχει βγάλει και τραγούδι. Για να πει ότι θα πεθάνω. Αυτό ήταν όταν χτύπησε. Δεν ξεχνάω αυτά. Ένα μήνα μετά ήταν αυτό. Ο Λεσόρ λείπει 6 μήνες. Ένα μήνα πονούσα ακόμα, Γιάννη. Ακόμα πονάω δηλαδή. Λογικό. Συγχαρητήρια στον Κίναν Evans για το γιο του, από ό,τι έμαθα έφυγε από τη Μάδριτη. Κάντε τα τώρα, παιδιά, όχι του χρόνου. Αν έχει κανένα άλλο από τους 4-5 που είναι εκτός και μπορεί να το κάνει τώρα. Άρα πότε
Α, πυροβόλησε στην αρχή τη χρονιά, οπότε δεν ξεκινούσε τη. Εγώ είπα πυροβόλησε με ένα γόνατο, είπα εγώ, όταν το έμαθα. Πυροβόλησε με ένα γόνατο. Μπράβο στον Κινάν. Ρε Να φίλε, και τώρα βγαίνει το τον inside με τα αιώνια περίμενα, επιστόλια τον γιατί περίμενα. άργησε η αποθεραπεία του κοινωνία γιατί το Δεν μυαλό είναι του να ρίξει. δυνατός. Πω, θα κοπεί αυτό σίγουρα. Ε, Όχι. ε, δεν είναι Ολυμπιακός, θα και εγώ τον περίμενα κάπως καλύτερο. Χθες ο Εγώ το περίμενα Ολυμπιακός καλύτερο. περίμενα Το κάπως περίμενα καλύτερο. καλύτερο. Αλλά να σου πω, σου ξαναλέω, δεν θες να το καταλάβεις. Με άλλη ομάδα, με άλλη φανελά, ο Ρε, εσύ, Ολυμπιακός τι δεν θα θέλω να καταλάβω. Εγώ πέρναγε σου λέω από μόνο. πάνω. Από πάνω. Έχει μπλέξει. Ε, Δεν, η Real, σε αυτό που εξηγείς, πάρα πολύ όμορφα το εξηγείς, στο θα σε φέρω στο επίπεδό μου, θα στο ασχημείνω, θα στο κάνω, αυτό. είναι πιθανότατα η καλύτερη ομάδα στην Ευρώπη. Πιθανότατα. Είναι. Μα Έχουμε μόλις τώρα και εγώ μπλέξει. αυτό πήγα να πω ότι τον Ολυμπιακό εγώ τον περίμενα καλύτερο. Δεν μου αρέσει αυτό που παίζει στα play-off. Μμμ. Του δίνω δύο πολύ σοβαρές δικαιολογίες. Η μία είναι ότι έχει απέναντι του μια ομάδα που πραγματικά τον ασχημένει. Ασχημένει τον Όλους. μπάσκετ γύρω τη. Τους πάντες Είναι σημαίνει. αυτό. Ναι. Μπαίνει σε ένα χώρο και μαραίνεται ο τόπο. Ναι. Και το δεύτερο, που αυτό αν ισχύει, πρέπει να το λύσετε γιατί δεν θα Ναι. πάρει την Ευρωλίγκα. Ναι. Ο Ολυμπιακός είναι πιεσμένο. Πάρα πολύ. Και χθε Εγώ το δεν παίζει έχω. δηλώσει. Πίεση Το, το το, βλέπα το πολύ είπε στη regular season, την έβλεπα. Τώρα δεν βλέπω πίεση. ο Δεν είδα πίεση Μπαρτζόκα χθες. το είπε στι δηλώσει. Έχουμε πάρα πολύ πίεση. Το είπε στι χθεσινέ δηλώσει του. Δεν θα έπρεπε. Χθες δεν θα έπρεπε να έχει Το πίεση. είπε. Εντάξει, διαφωνώ μαζί του που αν το είπε, Και δεν θα έπρεπε να έδειξε έχει πίεση. και έδειξε και του παίχτε under the bus γενικά. Ότι ήταν 100% των περιστάσεων. Καλά του έκανε. Ναι, ναι, ναι. Ήταν 100% των περιστάσεων. Ναι, ναι, Καλά ναι. του Μα έκανε. το είπαμε. Σου είπα. Δυόμιση παίχτε εμφανίστηκαν. Νομίζω έχει βάλει και τον εαυτό του βέβαια μέσα γιατί μιλάει πάρα πολύ σε αλφα πληθυντικό στι δηλώσει του. Δεν κάναμε το ένα, Ε, δεν κάναμε το άλλο, δεν κάναμε το παράλληλο. Γιατί και αυτό ήταν ντεφορμέ εχθέ, ναι, ναι. νομίζω. Απλά Ε, οπότε τέλος πάντων, ο Ολυμπιακός έχει αυτά τα δύο ελαφρυντικά. Η Real καλώς εχόντων των πραγμάτων ότι αύριο ή την επόμενη εβδομάδα θα έχει φύγει από τη μέση. Η πίεση δεν θα έχει φύγει. ο Ολυμπιακό και Δηλαδή ο ο Μπαρτζόκα. Ολυμπιακός έχει δει πόσο άσχημα σουτάρει σε σχέση με όλη τη χρονιά. Ναι, 30% στο Πολύ τρίποντο. χαμηλά τα Πολύ ποσοστά του χαμηλά. συνολικά. Και ο Ολυμπιακό πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή έχει το πλεονέκτημα. Με ποια έννοια ότι δεν έχει κάτι άλλο. Δεν έχει κάτι άλλο η Real. Έχει Όχι. καταφέρει σε 3 μάτς και έχει κόψει τον Καβάτσο με τον Ταβάρε. Ο Ταβάρε εχθέ, στο τρίτο παιχνίδι προ το τέλο, ήταν η πρώτη φορά που έβγαλε άλλο κάρφωμα. Ένα play που πρέπει να το κάνει 3 με 4 φορέ σε κάθε μάτς από τη μέρα που ήρθε στη Real. Έβγαλε χθε πρώτη φορά άλλο κάρφωμα εχθέ. Έχει καταφέρει και έχει σταματήσει το βασικό επιθετικό δίπολο τη Real σε όλη τη σειρά. Δεν πιστεύω ότι έχει κάτι άλλο να δει. Πρέπει να είναι. Δεν έχει άλλο απλά η Real. Δεν έχει κάτι κρυφό. Η Real το Περιμένω τον Ολυμπιακός. Ολυμπιακό αύριο. Πιστεύω ότι υπάρχει περίπτωση ο Ολυμπιακός αύριο να μπει και αν είναι και ο Φουρνιέ καλά και μπορεί να βοηθήσει και να παίξει. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός αύριο θέλω φιλί. Καλό είναι. Καλό είναι να τελειώσει η σειρά. Θα τελειώσει τη σειρά αύριο ο Καλό να Ολυμπιακός. τελειώσει η σειρά αύριο. Και αυτό που λες για τον Καμπάτσο έχει πολύ δίκιο. Πραγματικά τον έχει διαλύσει τον Καμπάτσο. Απ' την άλλη, για να λέμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη, δεν είχε και κάτι άλλο. Δεν υπάρχει και κάτι άλλο σε Αλλά αυτή τη μιλάμε reality που για θα ένα πρέπει να εκπληκτικό καταστρώσει παίκτη. ένα πλάνο. Ναι, ναι, Είναι εντάξει. εκπληκτικό παίκτη. Αλλά δεν υπάρχει και κάτι άλλο. Δηλαδή, πώς θα το πω. Είπαμε, μαγκές, πέσαμε με τη Μεγάλη Παρασκευή, πέσαμε με τη Real. Τι πρέπει να σταματήσουμε στη Real? Εντάξει, Τον χθε Καμπάτσο. ο Μούσα έβαλε ένα δεύτερο δεκάλεπτο, μα τα έβαζε από Εντάξει. παντού. Εντάξει, πρώτο Στην δεκάλεπτο, αρχή δεύτερο, θα τι βάζει το ήταν. πρώτο. Στο πρώτο. Όπου ήταν, ναι. Εντάξει. Και μετά. Πού Υπάρχει ο λέμε. Χεζόνια, έβαλε 20 πόντου δεύτερο μάτς. Εντάξει, Ρε, υπάρχουν. αυτά είναι καταστάσει Υπάρχουν. size. Θα παίξει δεν είναι τώρα. Οκ, οκ. Δεν οργανώνει Όπως σχέδιο λέγανε και στο χωριό ομαδικής μου, άμυνας. you need to deal όμως. You need to deal with this. Ναι, Είναι μα δεν το σοβαροί λέω. παιχταράδες. Δεν είναι τόσο τραγική κατάσταση. Είναι μεγάλη επιτυχία του Ολυμπιακού ότι σε όλη τη σειρά το βασικό δίπολο και με τους μουσοχεζόνες γύρω-γύρω έχει σταματήσει και τους έχει σταματήσει. Τους έχει σταματήσει Εμένα, χωρίς πολλά πολλά. εμένα ένα τελευταίο που θέλω να πω για τη Real είναι ότι πραγματικά μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ότι βρισκόμαστε σε ένα σημείο, ίσως επειδή έχω μάθει και από τα χούγια του Αταμάν τώρα, ότι βρισκόμαστε σε ένα σημείο που τελειώνει η σεζόν για τη Real όπου να είναι και συνεχίζει ο Τσούς να κάνει αλλαγές με το ρολόι. Δηλαδή, άμα δεις τι Ναι, χρόνους παίζουν, δεν έχει πιεστεί κάποιος παίκτης στη Real. ναι, ναι, καθόλου.
Θα πίεζε χθε, αλλά του βγήκε το 23, μάτς, ρε φίλε, με τη δεύτερη. Του 23-16. βγήκε. Όλοι με Του τις βγήκε αλλαγές χθες. τους. Του βγήκε Όλοι. χθες πιστεύω θα το πίεζε. Αν δεν του πήγαινε η δεύτερη μετά τόσο καλά, θα του έβαζε πιο νωρί. Εμένα ο Τσούς μου φαινόταν σαν να έχει κανονίσει φαγητό την Πρωτομαγιά και το χάλασε λίγο. Ελπίζω φάση. να του χαλάσουμε στην Πρωτομαγιά αύριο, γιατί. Καλά, εντάξει τώρα. Δεν πιστεύω. Ας μην πήγαινε μακριά. Ας μην πήγαινε μακριά. Game 4. Το έχει ξανακάνει ο Ολυμπιακός. 2009. Πρώτο Final Four μετά από πάρα πολλά. Τέλος πάντων, μετά από 10 χρόνια το 2009. 2-0 στο ΣΕΦ. 2-1 τρίτο μάτς. Τέταρτο μάτς. Με ένα τρίποντο του αέρινου Ζόραν Έρτσεγκ. Για τους παλιότερους. 3-1 μέσα στη Μαδρίτη και πρώτο Final Four μετά από 10 χρόνια. Ελπίζω έστω και έτσι αύριο να το δούμε αυτό. Αύριο ο Ολυμπιακός θα γίνει η δεύτερη ομάδα που περνάει στο Final Four. Να δούμε. Να δούμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο. Πήγε μια ώρα πάλι το pod. Τα καταφέραμε. Ναι. Πάμε για Παρασκευό Σάββατο, νομίζω, το επόμενο. Σωστά. Ελπίζω με τον Ολυμπιακό στο Final Four και τον Παναθηναϊκό να βλέπει Game 5. Εγώ. Και... τα ίδια. Ίδιο Game 5 ή το αντίστροφο για τον κύριο Χάρη. Αυτά. Όχι. Εγώ επειδή θέλω να είμαι στα λεγάκια, ελπίζω ο Ολυμπιακός να κερδίσει και ο Παναθηναϊκός θα χάσει για να κερδίσει 3-2. Για να δικαιωθείς. Για να δικαιωθώ και να λέω. Μάλιστα. Ωραία. Να ανεβάζω χαρτάκια. Ανεβάζεις χαρτάκια. Τον επίσημο λογαριασμό. Ακολουθήστε και τα αιώνια πιστόλια στο Instagram. Ανεβάζουμε πάρα πολύ ωραία memes. Ξανά ανεβάζουμε, γιατί είχαμε σταματήσει καραμίνα σε μια συνεννοησία των moderator της σελίδας. Ήταν πολύ ωραίο αυτό. Το τελευταίο, ο Γιάννης στην Πέμπτη, ο Γιάννης στην Τρίτη, ήταν πάρα πολύ αστείο. Γέλασα κι εγώ. Αυτά. Μπορεί το Σάββατο, φίλε μου, να κάνουμε και ένα podcast χαλαρό στο Final Four και οι δύο. Δεν ξέρουμε. Και να ξεκινήσουμε τα αλκοόλ ένα μήνα νωρίτερα. Μην είναι Game 5 και οι δύο και βγάλουμε Και κανένα ξεκινήσουμε τα pod. αλκοόλ πολύ νωρίτερα. Ναι. Εντάξει. Εγώ θέλω να κλείσω με ένα πράγμα. Επειδή αφού έσπασε η έδρα μας, το τι έχω ακούσει από τους συνοπαδούς μου, άμα ανοίξω τα μηνύματά μου, ξέρετε ποιοι είστε, ένας προς έναν, όλες αυτές τις μαλακίες που έχω ακούσει να μου λέτε και να μου γράφετε. Γιατί πράγμα. Να μην αποκλειστήκαμε. Να μην ξαναπάς στο γήπεδο. Όχι ρε, ότι αποκλειστήκαμε και αυτό και δεν μπορούμε και οι ΕΦΕΣ και έτσι και αλλιώς και τι κάνουμε τώρα και τελειώσαμε. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός ακόμα μία μέρα, σήμερα 1η Μαΐου 2025, παραμένει ο εν ενεργεία πρωταθλητής Ευρώπης. Και για να είσαι ο βασιλιάς, θα πρέπει να σκοτώσεις τον προηγούμενο βασιλιά. Αυτό θέλω να πω για το βράδυ. Έλα, μου πήρες τώρα, σου έχω πει ότι έχουμε τίτλο Final Fourικό και τέτοιο. Και μην μου τον πάρεις. Είναι αυτό που είπες τώρα, τέτοιο. You come at the king, you best not miss. Είναι το τέτοιο. Δεν το έχουμε συζητήσει αυτό. Το έχουμε συζητήσει. Σε αγνώ. Στο group. Αυτά. Οπότε ο βασιλιάς είναι εδώ. Άλλο. Και όπως είπε μια σοφή Ναι, φίλη μου, σε αντίθεση με τους Βάζελους, ο Κωνσταντίνος την έκτισε, ο Κωνσταντίνος την έχασε, ο Κωνσταντίνος σήμερα. Σε αντίθεση με τους φίλους σου, αυτά που λένε, εγώ με ποιον Ολυμπιακό έχω μιλήσει, έχει παραμένει και μια αισιοδοξία. Ότι δεν πανικοβαλόμαστε. Μπράβο, μένεις μακριά από social γι' αυτό. Συγχαρητήρια. Καλά, αυτά που Και έχω δεν δει. το λέω ειρωνικά. Ναι, τα social αυτά που διαβάσει που μπήκα λίγο σήμερα δεν διαβάζονταν. Θέλω να πω στην οθόνη να σου πω σταμάτα να υποστηρίζει το Ολυμπιακό, σταμάτα να βλέπει μπάσκετ, κάτι σταμάτα να κάνει. Δεν σταμάτα να βλέπει το Twitter. Οι ακραίες φωνές φωνάζουν πιο πολύ. Ναι, μου ακούγεται πάρα πολύ. Όχι, εγώ με ποιον έχω μιλήσει είναι οκ. Είναι χαλαρός. Αυτά. Πάμε. Τέλος. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.